συγγραφέα Μαρία Μαραγκού. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα στους ακροατές σου. Πώς είσαι, όλα εντάξει? Καιρός είναι να πάρουμε κάτι θετικό, να το πάρουμε. Θα το πάρουμε και σήμερα πιστεύω ότι πάρα πολλοί κόσμος είναι ιδιαίτερα χαρούμενος που σε έχουμε στην εκπομπή μας. Θα ξεκινήσω με τα βασικά, γιατί πάρα πολλοί κόσμος θα μας παρακολουθήσει σήμερα, οπότε πρέπει να τους τα πούμε αυτά τα πράγματα, να κάνουν εγγραφή στο κανάλι σου, το οποίο το έχω καρφιτσώσει αυτή τη στιγμή στην ζωντανή μας συνομιλία με τους υπόλοιπους του καναλιού. Επίσης, να τους πω να κάνουν like στη σημερινή εκπομπή. Έχεις 87 βίντεο επίσης στο κανάλι σου, τα τσέκαρα όλα να ξέρεις, και τα περισσότερα είναι πάρα πολύ μεγάλα σε διάρκεια. Έτσι, σωστά? Συνήθως τα βίντεο είναι, θα λέγαμε, σεμιναριακοί κύκλοι. Δεν είναι απλά βίντεο, γι' αυτό είναι μεγάλα. Δεν μπορώ να κάνω εγώ κάτι πάρα πολύ σύντομο, παρόλο που το έχω προσπαθήσει. Το λιγότερο που έχω καταφέρει είναι 40 λεπτά, ας πούμε. Έτσι είμαι και εγώ. Και πάρα πολλοί μου λένε τι είναι αυτά και μεγάλες εκπομπές. Ναι, αλλά τους λέω δεν με ρωτάτε καθόλου αν είναι εύκολο, πόσο κουράζομαι, ότι πολλές φορές στεγνώνει ο λαιμός μου και ξεμένα από στάλιο. Να ολοκληρώνεις το θέμα, να το ολοκληρώνεις και να το τεκμηριώνεις. Όχι μόνο να λες, ας πούμε, να δείχνεις τις αποδείξεις. Ακριβώς. Ενδιάμεσα, επειδή η σημερινή εκπομπή, να πω σε όλους τους τηλεθεατές, θα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Λογικά θα διαρκέσει πάνω από μισή ώρα και ίσως και παραπάνω. Ενδιάμεσα μπορεί να κάνω ένα stop προκειμένου να ενημερώνω το κοινό έτσι πού βρισκόμαστε και τι έχουμε πει μέχρι στιγμής. Μαρία, θα ήθελα να σε συστήσω στο κανάλι, να σε μάθει ο κόσμος, να ξέρουν ποια είσαι. Έχουμε το βιογραφικό σου, Μαρία Μαραγκού Αλκίπη, φαϊνό άλογο, φαϊνός ύπος. Η Αλκίπη είναι αυτή που έχει την ηλιακή δύναμη, γιατί η Αλκή είναι η ηλιακή δύναμη, στους ύπους, δηλαδή στα άλογα μέρη της ψυχής, τα οποία είναι το σύστημα και η επιθυμία, οπότε είναι η κυριαρχία του ενίοχου νου στα άλογα μέρη της ψυχής. Και αυτή η άλλη ύπη είναι οι δύο ύποι που είχε η Αθηνά εδώ πέρα. Α, ναι. Ναι. Θεωρώ ότι είναι αυτό γιατί η φρόνηση που αντιπροσωπεύει η Αθηνά κυριαρχεί πάνω στα άλογα μέρη της ψυχής. Γι' αυτό εμείς λέμε άλογο, δεν έχει λογική. Πήραμε τον τύπο του Πλάτωνος που παρουσιάζει στο Φέδρο και το είπαμε άλογο γιατί αντιπροσωπεύει τα άλογα μέρη της ψυχής. Οπότε ο νους είναι ένας ενίοχος και η φρόνηση που δίνει η Αθηνά είναι αυτή που χρησιμοποιεί ο νους. Είναι φορά του νου η φρόνηση, φορά και νόησης, λέει στον Κρατήλο. Οπότε αυτή κυριαρχεί πάνω στα άλογα μέρη της ψυχής και τα κάνει άλκημα, δηλαδή να έχουν την ηλιακή δύναμη μέσα τους. Τέλεια. Τέλεια. Εξού και το όνομα. Λοιπόν, γεννήθηκες στον Κορυδαλό Αττικής το 1960. Τελείωσες με άριστα τη Σχολή Χημικών Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου το 1983. Ό,τι δεν ισχύει μου το λες ή το διορθώνουμε, και έκανες μεταπτυχιακές σπουδές στον Καναδά, παρακαλώ, στον τομέα των πολυμερών, με υποτροφία από το Εθνικό Συμβούλιο Ερευνών της χώρας, National Research Council. Ισχύει, σωστά, έτσι, μέχρι εδώ? Σωστά. Το 86 πήρες μάστερ στη χημική μηχανική από το Πανεπιστήμιο McGill του Μόντρεαλ και συγχαρητήρια. Γνωρίζεις αγγλικά και γαλλικά και από το 1988, μετά την επιστροφή σου από τον Καναδά, ασχολείσαι επαγγελματικά με τη διδασκαλία της αγγλικής γλώσσας. Άλλο και αυτό. Ασχολιόμουν. Τώρα τέλος. Εντάξει, γιατί τώρα έχουμε κι άλλα, έτσι, έχουμε και τη συγγραφή. Λοιπόν, τέλεια. Έχει συγγράψει ένα πρωτοποριακό τετράτομο έργο με θεματική ανάλυση της αγγλικής γραμματικής, αυτό δεν το ήξερα μέχρι σήμερα, με τίτλο Applied Grammar in Use. Κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Λίτερα το 2008 και αποτελεί μια φιλοσοφική προσέγγιση της αγγλικής γλώσσας μέσα από μια κρατήλια οπτική στα αγγλικά. Ναι, δηλαδή παίρνω πάρα πολλά ας πούμε λέξεις, πώς ετυμολογούνται, πώς υπάρχουν οι ελληνικές λέξεις μέσα στις αγγλικές και κυρίως να δώσω την εξήγηση ενιών που δεν έχουν, οι Άγγλοι δεν έχουν κανόνες στη γραμματική και προσπάθησα να βρω το σκεπτικό τους. Και αυτή η κρατήλια, όταν λέμε κρατήλια εννοούμε να δώσουμε το λόγο διδώνε. Για ποιο λόγο δηλαδή λες εδώ on Monday και δεν λες in Monday.
Και προσπάθησα να βρω ότι αυτή η κρατήλια είναι μαθηματική εξήγηση, γιατί αυτό που κρύβεται πίσω από τον κρατήλο, παρόλο που είναι η κατασκευή της ελληνικής γλώσσας, αυτό είναι ένα απίστευτο πράγμα που το αναδεικνύω ιδιαίτερο στη δεύτερη έκδοση που θα ακολουθήσει φέτος, του κρατήλου, είναι ότι ο κρατήλος, παρόλο που λέει την κατασκευή της ελληνικής γλώσσας, είναι ένα ύμνος στα μαθηματικά. Γι' αυτό τα μαθηματικά και η ελληνική γλώσσα είναι έτσι δεμένοι. Intertwined που λέμε. Intertwined. Είναι πολύ δεμένα. Αυτή λοιπόν η κρατήλια οπτική χρησιμοποιείται μέσα στην εμφάνιση, ας πούμε, της λογικής της κατασκευής μιας άλλης γλώσσας. Οι Άγγλοι το μεταξύ παραπονιούνται. Γιατί να έχετε αρσενικό, γιατί θηλυκό, γιατί ουδέτερο, τι σπαστική που είστε εσείς. Έχω διαβάσει πολλά βιβλία γλωσσολογικού ενδιαφέροντος και χτυπιούνται συνέχεια. Γιατί να είναι έτσι, γιατί να λένε οι Γερμανοί der Baum, γιατί να είναι der Baum, γιατί να είναι, ξέρω εγώ, das Kind, το παιδί, γιατί να έχει δηλαδή άρθρο μπροστά. Και στα ελληνικά. Και... Προσπαθείς να εξηγήσεις ένα της πρώτης δημοτικού τα μαθηματικά του λυκείου. Δεν γίνεται να καταλάβει τι πάνε να πει κλείνουμε ονόματα, τι πάνε να πει έχουμε άρθρα. Είναι πολύ χαμηλό επίπεδο. Πολύ χαμηλό επίπεδο. Συνεχίζω. Το 2015 συνεργάστηκες με τον εκδοτικό οίκο Sylvia Carr, το διαβάζω σωστά, Sylvia Carr, για τον οποίο συνέγραψες ένα βιβλίο με τίτλο Companion for the 10 Practice Examinations for the Michigan CCE. Διαβάζετε σωστά, CCE, okay, στο οποίο παραθέτεις στην ανάλυση του λεξιλογίου τις ελληνικές ρίζες των αγγλικών λέξεων, όπου αυτό ήταν δυνατόν, αναδεικνύοντας έτσι την ελληνική γλώσσα μέσα από τη διδασκαλία μιας ξένης γλώσσας. Με τη μελέτη της φιλοσοφίας ασχολείσαι συστηματικά από το 1994, δηλαδή 30 χρόνια, με ιδιαίτερη εστίαση στα θέματα της ελληνικής γλώσσας και των κωδίκων που κρύβει, θέματα που θα πιάσουμε φυσικά και αργότερα στη σημερινή εκπομπή, Μαρία. Ναι. Τον διάλογο κρατήλος του Πλάτωνος, καθώς και τα σχετικά σχόλια του Πρόκλου, μελετάει η συγγραφέας εις βάθος από το 2003, νομίζω μαζί ξεκινήσαμε, γιατί και εγώ εκείνη την εποχή περίπου ανακάλυψα τον Πλάτωνα, όταν ήμουν 20 χρονών, 18-20, και το 2005 δίδαξε το έργο αυτό στους κύκλους μαθημάτων του Ηλιοδρομίου. Αποκορύφωμα όλης αυτής της ενασχόλησης ήταν η συγγραφή του έργου με τίτλο «Κρατήλος, περί ονομάτων ορθότητος των εκδόσεων Ηλιοδρόμιων» το 2015. Είπες ότι έπεται και δεύτερη, σωστά, επανέκδοση. Δεν είναι απλά επανέκδοση. Αυτό που θα γίνει τώρα, που προετοιμάζεται τα τελευταία 3 χρόνια πολύ συστηματικά, είναι η προσθήκη περίπου 100 σελίδων, όπου εκεί γίνεται πολύ εις βάθος μελέτη του κρατήλου, παρουσιάζεται, ας πούμε, η δομή της ψυχής κατά Πρόκλων, οι τάξεις του δαιμονικού βασιλείου. Είναι πάρα πολύ αναλυτικό αυτό. Και κυρίως, αυτό που σας είπα και στην αρχή, αποδεικνύεται ότι τελικά ο κρατήλος είναι ύμνος στα μαθηματικά. Εκεί είναι το πάντρεμα της γλώσσας με τα μαθηματικά, μέσα στο κρατήλο. Και σε έχω ακούσει να πενεύεις πολύ τον Πρόκλο, σωστά, τον Πρόκλο. Ο Πρόκλος, η αείμνηστη Αλτάνη, εδώ στο σπίτι μου ερχότανε και την καλούσα και έκανε παραδόσεις σε παιδιά, μαθητές μου, που κάθε χρόνο, για 9 ολόκληρα χρόνια, έκανα εδώ συμπόσια στα παιδιά που κάναν μαθήματα, να μάθουν τη γλώσσα των θεών μετά τη γλώσσα του τυφώνος που μαθαίνουν. Δηλαδή οι μαθητές μου δεν είχαν καθόλου καλή εκτίμηση. Πραγματικά, γιατί αυτό που στο περνούσα... Άρετη λόγοι, διαλογισμός. Μία βασική γλώσσα για να μπορούμε να συνονοούμεθα. Είναι η γλώσσα της τυφωνικής εποχής, ας πούμε. Όπως τα ανακατεύει όλη αυτή, έτσι όλη η εποχή εδώ, η τυφωνική, τα ανακατεύει. Γι' αυτό την ονομάζω γλώσσα του τυφώνους. Γλώσσα του τυφώνους. Και την Αλτάνη, όπως και άλλους συγγραφείς, και παρουσίασαν στα παιδιά το μεγαλείο της ελληνικής γλώσσας. Εκεί, λοιπόν, πρωτοάκουσα εγώ Πρόκλο, πρωτοάκουσα ετυμολογία. Ενώ είχα διαβάσει Πλάτωνα, δεν είχα μπει τόσο βαθιά στις δονήσεις αυτές. Και γι' αυτό, επειδή στο τέλος κατέληξα να ετυμολογήσω τον Όμηρο και να τον αποκωδικοποιήσω μέσα από την ετυμολογία, ενθουσιάστηκε η Αλτάνη και είμαι η μόνη που έγραψε πρόλογο στο βιβλίο μου. Και είναι πολύ συγκινητικό αυτό και με τιμάει, γιατί θυμόταν δηλαδή η Αλτάνη 3 χρόνια πριν μας φύγει από τη ζωή, 2,5,
που πήγα να την να τη ζητήσω να μου προλογίσει το βιβλίο, το πόσο ωραία αισθανόταν που ήταν 25 παιδιά γύρω, ας πούμε, και εκείνη τους μιλούσε για την ελληνική γλώσσα, εδώ μέσα στο σαλόνι, εδώ πέρα. Δηλαδή, εγώ μέσα από τη διδασκαλία της αγγλικής ποτέ δεν έπαψα να τους κάνω ενέσεις ελληνικότητος. Να τους τσιγκλάς, Έτσι. Και έτσι πρέπει. Για να συνεχίσω. Αν κανείς μπορεί να αναρωτηθεί κανείς, καλά, πόσο από χημικός μηχανικός εσύ έκανες αγγλικά. Επειδή, και να το ξέρουμε και οι τηλεθεατές, χτυπήθηκα πάρα πολύ με θανάτους στο σπίτι μου και μου διαλύθηκε, όχι μόνο ο μπαμπάς μου, η μαμά μου, και όλο μου το σόι, και μου είχε μείνει ένας αδελφός και μια γιαγιά, ήθελα πας θυσία να κάνω μια οικογένεια για να έχω ανθρώπους γύρω μου να με αγαπάνε, να τους αγαπάω, και επέλεξα να εγκαταλείψω καριέρα για να αφοσιωθώ πλήρως στα παιδιά και να τους μεταδώσω όλη αυτή την ελληνικότητα και την λατρεία και της πατρίδας και τις αρχές και το ήθος, να μην τα πετάξω σε μια babysitter. Οπότε έπρεπε να κάνω κάτι μέσα στο σπίτι μου. Και βρήκα να κάνω αγγλικά, γιατί θα μπορούσα να κάνω οποιαδήποτε μαθηματικά, φυσική, χημεία, αλλά τα αγγλικά ήταν προτάσεις φιλενάτων μου από το Λύκειο. Λέει να μην τα πάμε τώρα τα παιδιά στα φροντιστήρια, δεν αναλαμβάνεις εσύ που ήρθες από τον Καναδά. Και ουδέν μονιμότερον του προσωρινού. Μπράβο. Και έτσι είμαστε στο σήμερα. Ναι. Για κάποιο λόγο έγινε αυτό, γιατί αν ακολουθούσα καριέρα δεν θα ασχολιόμουν με τη γλώσσα. Όλα γίνονται για κάποιο λόγο και ιδίως τα δυσάρεστα. Ιδίως τα δυσάρεστα. Το έχεις αναλύσει και πολλές φορές άλλο στο βίντεο που έχω παρακολουθήσει. Να συνεχίσω. Δεν είναι κακό να μηγές καλού. Δεν είναι κακό να μηγές καλού. Ακριβώς. Λοιπόν, άρθρα σου σχετικά με την ελληνική γλώσσα και τη φιλοσοφία, καθώς και ερμηνευτικές αναλύσεις ποιημάτων του Οδυσσέα Ελίτη έχουν δημοσιευτεί στο περιοδικό Ρομφαία. Με τον Όμηρο ασχολείσαι συστηματικά από το 2008, εστιάζοντας στην ετυμολογική ανάλυση των λέξεων κυρίως της Οδύσσιας. Και τώρα πάμε στα βιβλία σου. 6 βιβλία μέχρι στιγμής βλέπω, σωστά? Μετά τον Κρατήλο, ναι. Είναι 6 με τις εκδόσεις Κάκτος τώρα. Πάμε. Λοιπόν, 1. Οδύσσια, το κοσμικό ταξίδι της ψυχής. Σωστά. Εξαντλημένο από τον Κάκτο. Ελίτης και ορφισμός. Να πω ότι είναι η δεύτερη έκδοση εξαντλημένη και τώρα θα πάμε για την τρίτη έκδοση. Από τον Νοέμβριο. Ωραία. Θα εξαντληθεί η δεύτερη έκδοση, πάμε για την τρίτη. Ελίτης και ορφισμός. Κώδικες μοίησης του Ομήρου. Επίσης εξαντλημένο είναι το Διόνυσος, ο Θεός και ο άνθρωπος, το οποίο πέρσι νομίζω το είχαμε μιλήσει στο Λιτόχωρο. Ή κάνω λάθος? Είναι εξαντλημένος ο Διόνυσος. Δεν νομίζω. Αλήθεια. Ο Διόνυσος είναι εξαντλημένος από τον Κάκτο. Και επίσης άλλα 2 βιβλία. Ελευσίνα μυστήρια, η οδός της θέωσης του ανθρώπου, διαθέσιμο, και από τον Οδυσσέα του Ομήρου, στον Οδυσσέα Ελίτη, επίσης από τις εκδόσεις Κάκτος. Είναι πολύ συγκινητικό, γιατί από αυτά τα 6 βιβλία, τα 2 είναι σε δεύτερη έκδοση, το ένα θα πάει για τρίτη έκδοση. Τώρα από ό,τι ακούω και ο Διόνυσος είναι εξαντλημένος. Δεν το είχα πληροφορηθεί από εσάς, ακούω, φαντάζομαι. Τίποτα, παρακολουθώ όλα. Είναι πολύ συγκινητικό το πόσο έχει αγκαλιάσει ο κόσμος όλο αυτό. Γιατί πιστεύω, δεν το λέω πραγματικά, δεν είναι για μένα ή να πω ότι τα γράφω καλά κτλ. Είναι ότι τεκμηριώνεται οτιδήποτε λέγεται και αυτό το προσλαμβάνει ο κόσμος, ότι είναι σοβαρό. Δεν είναι κάτι που εγώ το σκέφτομαι έτσι και το λέω έτσι. Έτσι ακριβώς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να τεκμηριώνεις ότι λες, και το βλέπετε και από τα βίντεό μου. Δηλαδή πάντα έχω το αρχαίο κείμενο. Απλά, όπως μου λέει και ο Λεκάκης, έχεις τη συνδυαστική ικανότητα. Δηλαδή, λέω, έτσι το είπε ο Πλάτωνας, να ο Ορφέας πως το λέει, να ο Όμηρος πως το λέει, αλλά είναι ενιαία η ορθικοπυθαγόρια πλατωνική, η νεοπλατωνική γραμμή. Δεν είναι αυτό που μας λέει, που μας λένε πολλοί να κατακαιρματίζουν ότι άλλα έλεγε ο Αριστοτέλης, άλλα έλεγε, ξέρω εγώ, ο Πλάτωνο. Και είναι δοχεία όλοι μεταξύ τους είναι. Εκ του πονηρού. Όλοι μεταξύ τους. Ναι. Σωστά. Ακριβώς. Και 2 πράγματα να πω για το κανάλι σου, γιατί πρέπει και αυτό να το θέσουμε. Ανάδειξη της ελληνικής γλώσσας ως διασυμπαντικού κώδικα μέσα από την ανάλυση της ετυμολογίας. Το ξαναλέω για τον κόσμο που δεν ξέρει, ετυμολογία είναι για μένα, το θεωρώ επιστήμη. Επιστήμη που να καταλάβουμε τον νομοθέτη που έχει ποιήσει αυτή τη γλώσσα, που την έχει δημιουργήσει, γιατί είναι δημιουργοί αυτοί οι άνθρωποι, έτσι. Όλα αυτά δεν μπορεί τυχαία να έγιναν. Μιλάμε για, εγώ πάντα λέω, εγκεφάλους. Άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούμε εμείς σήμερα να καταλάβουμε
ποιοι κατήχαν τόση μεγάλη γνώση και δημιούργησαν και έπλασαν μια γλώσσα. Επίτρεψέ μου, Γιάννη, να πω, το λέω επανειλημμένως και στο κανάλι και σε όσες διαλέξεις κάνω, δεν είναι ανθρώπινη γλώσσα. Δεν είναι ανθρώπινη γλώσσα. Αυτό είναι πιο χοντρό και από μένα ακόμα που λες. Η γλώσσα είναι δοσμένη από θεία όντα, τα οποία υπήρξαν άνθρωποι και κατέβηκαν ως θεάνθρωποι. Αυτό το λέμε ήρωες. Ως θεάνθρωποι κάτω. Και αυτό είναι όλο το εξελικτικό ταξίδι της ψυχής, η πορεία της στην ψυχή, πως το σπήλο του Πλάτωνος. Βγαίνει ο άλλος έξω και οι άλλοι δεσμότες που είναι εδώ πέρα στο λαιμό τους και στα πόδια τους οι αλυσίδες, δεν καταλαβαίνουν ότι υπάρχει φως απ' έξω. Αυτός δεν μένει έξω. Ξανάρχεται να τους λέει «Ξυπνήστε ρε, εκεί πέρα, από εδώ είναι το φως». Ένας τέτοιος είναι και ο δημιουργός της γλώσσας. Τάκ, που έρχεται. Γι' αυτό και λες ότι είναι θεϊκή η ελληνική γλώσσα. Θεϊκή. Έχει αυτή τη θεϊκότητα. Φυσικά. Άνθρωπος δηλαδή ο οποίος έφτασε στη θέωση και ξαναγύρισε πίσω να πει «Μπράβο, αυτό». Είναι ένας οδηγός. Από θεία όντα αυτή, και αυτό το αναδεικνύει πολύ και ο Σπυρίδης, ο Χαράλαμπος, με την πολυετή ενασχόλησή του και στη μουσική και στα μαθηματικά και όλα αυτά και με τη γλώσσα, και λέει ότι... Ο Σπυρίδης είναι ο άνθρωπος, για όσους δεν ξέρουν, για το κοινό μας, ο Σπυρίδης είναι ο άνθρωπος, ο καθηγητής πανεπιστημίου που έκανε την ανάλυση του θρακικού ευρήματος. Αυτός είναι. Λέμε για τον ίδιο. Ναι, ο Σπυρίδης ο Χαράλαμπος. Ναι. Δεν λέμε για τον ίδιο. Το θρακικό ευρήμα, το ξέρω για τη μελέτη που έχει κάνει, είναι καθηγητής πανεπιστημίου. Αν είναι ο ίδιος, είναι καταπληκτικός. Μιλάμε, έχω πάθει σοκ με ένα βίντεο του Κώτη. Δεν συζητάμε. Μαθηματικός εγκέφαλος. Και αυτός ίδρυσε 40 μουσικά σχολεία σε όλη την Ελλάδα κτλ. Έχει ασχοληθεί λοιπόν με την ελληνική γλώσσα, ότι είναι κάθε γράμμα αριθμός και νότα. Είναι η συχνότητα. Αριθμός και νότα. Άρα αυτός είναι. Ακριβώς. Λοιπόν, και έχει αποδείξει δηλαδή ότι είναι αδύνατο ένας ανθρώπινος εγκέφαλος να κάνει τόσες συνάψεις για να δημιουργήσει μια τόσο τέλεια δομημένη γλώσσα. Και είναι η ετυμολογία αυτή η οποία αναδεικνύει τη μεγαλοσύνη της γλώσσας. Και γι' αυτό και εγώ μέσα από την ετυμολογία ερμηνεύω τους κώδικες του Ομήρου. Ο οποίος, κοιτάξτε, η λέξη όμηρος είναι ο μυρός, εδώ. Ο μυρός της φυλής. Είναι το στήριγμά μας αυτό. Χωρίς όμηρο είμαστε κακόμηρο έθνος. Η ώρα που τα λες. Και πού τον έδεσε, ποιον έδωσε ο Δίας, ποιον είχε την Αθηνά, μετά τη Γέννα, ποιον είχε δέσει το μυρό? Δεν τον είχε δέσει, τον είχε ράψει το Διόνυσο. Τον είχε ράψει, αλλά πάλι λίγο... Αν θέλετε θα το αν θέλετε μετά να σας πω τι εννοούμε με αυτό το πράγμα. Ότι έχει από το κεφάλι του την Αθηνά και από το μυρό του, το μπούτι του, το Διόνυσο. Τι είναι αυτός ο Δίας, δηλαδή? Να κρύξεις κάτι. Θέλω, πριν μπούμε στα βαθιά, γιατί τώρα είμαστε ακόμα σε πολύ έτσι ωραίο και χαλαρό mood, θέλω να σου κάνω μία ερώτηση μεταξύ σοβαρού και αστείου, αλλά με τεράστια βαρύτητα. Γιατί από την απάντησή σου νομίζω ότι πολλοί κόσμος θα πάρει κατεύθυνση. Πόσο παγανιστές θεωρείς τους αρχαίους Έλληνες από το 1 ως το 100? Παγανιστές με την έννοια που μας την προβάλλουν σήμερα στο σχολείο. Η προσωπική μου γνώμη είναι 0, αν με ρωτήσει. Κοίταξε, τι πάει να πει παγανιστές? Με την προσωπική έννοια που μας τη λένε. Είναι υποτιμητικό, σαν να λέμε ειδωλολάτρες, ας πούμε. Ακριβώς. Ακριβώς. Ετυμολογικά, η λέξη παγανιστής έχει μέσα το παγάν. Παγάν είναι η πηγή στα δωρικά. Δηλαδή, οι Λάκωνες έχουν α, η δωρική διάλεκτος. Η Ιωνική, που είναι στην Αττική εδώ, έχει ήτα. Λέμε, ήταν η επιτάς. Ήταν ασπίδαν η επιτάς ασπίδος. Οι Ιώνες λένε η την ασπίδα, η επιτής ασπίδος. Ακριβώς. Και ένα σπίδος αποτιμάται αυτό. Η την η επιτής. Ναι.
Αν λοιπόν εγώ συνδέομαι με την πηγή της ζωογονίας και την κοσμική ζωογονία και την πηγή του φωτός, ναι, είμαι παγανιστής και καμάρι μου. Καταλάβατε. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω ετυμολογικά. Εάν αυτό που με χαρακτηρίζει είναι να συνδέομαι με την πηγή του φωτός και της θεότητας, είμαι παγανιστής, μάλιστα. Ναι. Εσείς πώς το εννοείτε το παγανιστής, να μας πούνε όσοι το υποτιμάνε. Γιατί να σου πω, Γιάννη, ότι όποιος είναι ετυμολόγος, με ύψιλον το τι που σημαίνει το έτοιμο, σημαίνει το αληθές, ξέρει ετυμολογία αυτό που λέει, είναι και ετυμόλογος. Το τύπο μου γιώτα. Οπότε να έρθουν να μας κολλήσουν αυτοί που μας έχουν τα ταμπελάκια για να τους μιλήσουμε. Οι Ιταλοί είχαν πάρει οι Ρωμαίοι αυτό το παγάν και το κάνανε παγκάνι. Παγκάνους από ό,τι καταλαβαίνω, γιατί έχω διαβάσει ένα βιβλίο εξαιρετικό ενός Αμερικανού συγγραφέα που έχει γράψει για το Χάρβαρντ και στη συνέχεια αυτό το πράγμα απέκτησε για κάποιον λόγο που δεν μπορώ να καταλάβω ακόμα σήμερα προσβλητική έννοια. Αλλά όπως είπες και εσύ, αν με αυτήν την έννοια που την είπες τώρα και εσύ θεωρούμε παγανιστής, ναι είμαι, γιατί υπάρχει μια σφοδρή επίθεση και λένε νεοπαγανιστές, νεοπαγανιστές. Εγώ δεν έχω δηλώσει ποτέ ούτε δωδεκαθεϊστής με την παραδοσιακή έννοια που την προσβάλλουν κάποιοι. Έτσι. Πυθαγόρη, ότον η μετέραν παραδόντα τετρακτήν, παγάν αενάου φύσεως. Ορκιζόντουσαν στον Πυθαγόρα που παρέδωσε σε αυτούς την τετρακτή, την ιερή, που είναι η πηγή της αεναίας φύσης. Ναι, Πυθαγόροι και παγανιστές. Πυθαγόροι παγανιστές ήταν. Και οι Πυθαγόροι. Ωραίο πράγμα. Έτσι. Να συνεχίσω λίγο με δύο πράγματα ακόμα από το κανάλι σου. Πάνω στην ετυμολογία. Οι έννοιες και τα σύμβολα των θεών και των ηρώων είναι κάτι που το αναλύεις στο κανάλι σου. Έμπρακτη εφαρμογή της ελληνικής φιλοσοφίας στην καθημερινότητά μας. Θα έρθω σε αυτό, με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Προσέγγιση της σύγχρονης φυσικής στην αρχαία φιλοσοφική σκέψη και ανάδειξη της επιστημονικής βάσης της ελληνικής θρησκείας. Μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή που μιλάω τώρα, μου βγάζει το YouTube 543 άτομα. Και αυτός ο αριθμός ανεβοκατεβαίνει συνεχώς. Είναι απίστευτο. Σε αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν. 543. 543. Θα αλλάζει συνεχώς αυτός ο αριθμός. Η φιλοσοφία, κατ' εμέ, τι είναι? Μπορεί να σου προσφέρει όχι απλά μονοφώτιση, όχι να σε βοηθάει στην καθημερινότητά σου να γίνεις καλύτερος, να παίρνεις πιο σωστές αποφάσεις, να γίνεις η πιο βελτιωμένη έκδοση του εαυτού σου, να μην κάνεις λάθη. Γιατί πολλοί κόσμος λέει, ρε Θετικέ, ρε Μαρία, γιατί να ασχοληθώ με τη φιλοσοφία, γιατί να κάτσω να διαβάσω Πρόκλο ή Πλάτωνα ή Αριστοτέλη? Η απάντησή σου ποια είναι? Σε βοηθάει αύριο η φιλοσοφία να μην κάνεις τις λαλακίες που έκανες χθες? Απολύτως. Λοιπόν, οι αρχαίοι μας φιλόσοφοι ορίζουν, προσέξτε, εμείς οι Έλληνες λέμε δεν γνωρίζουμε αν δεν ορίζουμε. Έτσι. Παραδείγματος χάρη, τι είναι ψυχή? Δώσε μου τον ορισμό. Δεν μπορώ να μιλάω για ψυχή και να είμαι ψυχολόγος αν δεν μπορώ να ορίσω τι είναι ψυχή. Πρόσεξε. Να ορίσω τι είναι ψυχή. Επειδή λοιπόν ο ορισμός της φιλοσοφίας, η φιλοσοφία ορίζεται ως, με δύο τρόπους. Πώς βιωτέων, πώς να ζω τη ζωή μου, πώς πρέπει να ζω, πώς βιωτέων, όλα αυτά τα αίων σημαίνει πώς πρέπει. Έτσι. Και μελέτη θανάτου. Όταν λέμε μελέτη θανάτου, δεν σημαίνει ότι εγώ μελετάω και μαθαίνω τι είναι ο θάνατος. Η μελέτη στην αρχαία γλώσσα σημαίνει πρακτική άσκηση. Τι είναι δηλαδή, καλέ, θα πεθάνω πρακτικά? Μάλιστα, πώς? Στα μυστήρια. Στα μυστήρια είχαν την δυνατότητα να αποχωρίζουν την ψυχή από το σώμα εν ζωή. Να πηγαίνουν να έχουν εμπειρία θανάτου, να βλέπουν τα άλλα παιδεία και να έρχονται πίσω και να καταλαβαίνουν ότι ο θάνατος δεν είναι απώλεια, είναι μεταμόρφωση. Οπότε υπερβαίνανε το φόβο θανάτου και γινόντουσαν ήρωες. Πολύ απλά. Πώς η Ελλάδα έχει τόσους ήρωες?
Αυτό λοιπόν το πράγμα, η μελέτη θανάτου, και αυτό μας το λέει... Ξεπερνούσαν το φόβο, να πεις. Ξεπερνούσαν το φόβο. Ναι, ξεπερνούσαν το φόβο, το βασιλιά των φόβων. Ο Αριστοτέλης μας λέει για τα μυστήρια, ου μαθήν, αλλά παθήν. Στα μυστήρια δηλαδή δεν μάθαινες, πάθαινες. Προσέξτε τι λέει. Το είχα σημειώσει αυτό σήμερα και θέλω να έρθω σε λίγο σε αυτό. Το παθήν, θέλω να έρθω σε λίγο. Ρωτάει πριν σε εμπειρία θανάτου, στα μυστήρια. Αυτό είναι το μελέτη θανάτου. Ρωτάει ο Παναγιώτης Μανιφάβας μια ερώτηση που είναι μέλος στο κανάλι. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Πιστεύει η κυρία Μαρία Μαραγκού ότι στο μέλλον πολλοί από τους σημερινούς Έλληνες θα αφυπνιστούν, και αν ναι, σε πόσα χρόνια πιστεύετε ότι θα γίνει αυτό το πράγμα? Είναι ερώτηση που την έκανε μόλις τώρα ένα μέλος από το κανάλι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Όταν όταν προβλέφθηκε το τέλος των μυστηρίων από τον Νεστόριο, τον τελευταίο ιεροφάντη, τον Ευμολπίδη τελευταίο ιεροφάντη, όχι αυτόν που σκότωσε ο Αλάριχος, γιατί όταν σταμάτησε να είναι Ευμολπίδης από την οικογένεια των Ευμολπιδών, έγινε και το τέλος. Όταν προβλέφθηκε λοιπόν, γιατί αυτοί φυσικά είχαν μαντικές ικανότητες, εννοείται, ότι έρχεται το τέλος των μυστηρίων, είπε ο Νεστόριος, η ανθρωπότητα μπαίνει στη μεγαλύτερη νύχτα. Δεν θα έχει φως χωρίς μυστήρια η ανθρωπότητα. Προσέξτε, επειδή τίποτα δεν είναι αιώνιο και επειδή αυτά γίνανε όταν είχαμε μπει, που λέμε, στους ιχθείς, ξέρετε, η γη κάνει αυτό που λέμε στροβοσκοπική κίνηση, κάνει αυτό. Σαν σβούρα. Δεν γυρνάει μόνο έτσι, κάνει έτσι, σαν μπαλαρίνα ας πούμε, σαν σβούρα. Και κάθε φορά δείχνει άλλο ζώδιο άξονας της, κάθε 2.000 περίπου 200 χρόνια. Η περίοδος των ιχθύων, που είναι το ζώδιο του Ποσειδώνος, είχε να κάνει με τον φόβο. Γι' αυτό και η θρησκεία που επιβλήθηκε λέει μεταφόβου Θεού πίστεως και αγάπης προς Θεού. Το πρώτο που λέει. Αυτό λοιπόν η περίοδος των ιχθύων σηματοδοτείται με τον φόβο, δηλαδή πίστευσον εις εφωνεύω, χιλιάδες εκατομμύρια Έλληνες σφαγιάστηκαν, επειδή τολμούσανε να υμνήσουν το Δία ή να κάψουν θυμίαμα, εντάξει, τελειώνει με τον φόβο, πάρε κοροναϊούς, πάρε διάφορα, να πυρηνικά αυτά θα γίνουν, να σε πάει εδώ πέρα. Άρα, εδώ μιλάμε ότι βιώνουμε εμείς το τέλος αυτής της περίοδου που ούτως ή άλλως κρατάει 2 με 2.200 χρόνια από τότε που ήρθε ο Αλάριχος το 396 μετά Χριστό. Εμείς το παίρνουμε από το 0 ας πούμε, μέχρι τώρα είναι το 2 και κάτι. Εμείς είμαστε τα 150 χρόνια της μεταβατικής κατάστασης. Δεν υπάρχει περίπτωση μπαίνοντας στον υδροχώο, μπαίνουμε στον υδροχώο και θα αλλάξουν οι καιροί που λέει και το τραγουδάκι, ο υδροχώος τι σηματοδοτεί? Αυτός χαίει, είναι, εκεί εφορεύει η Ήρα. Η Ήρα είναι πάρα πολύ αυστηρή, δεν παίζει εδώ πέρα. Και ο υδροχώος είναι ζώδιο του αέρα. Και λες, μα αφού είχε είδωρ, πώς είναι ζώδιο του αέρα καλέ? Είναι λίγο περίεργο αυτό το πράγμα. Αυτή η περίοδος λοιπόν που θα βιώσουμε, το χαίο είδωρ σημαίνει έρχομαι σε ενσάρκωση, γιατί μέσα από το νερό έρχεται η ενσάρκωση και ο αέρας είναι η επικοινωνία. Δεν μπορώ εγώ να ακούσω χωρίς αέρα. Οπότε δεν δουλεύει ακοή. Μπράβο. Και το έχουμε βιώσει αυτό στις μέρες μας, πόσο εύκολη είναι η επικοινωνία. Μην μου πείτε ότι εμείς μπορούσαμε να κάνουμε αυτό το πράγμα με 500 και να μας παρακολουθούν πριν 20 χρόνια. Αυτά δεν γινόντουσαν. Άρα όλη αυτή η τεχνολογία διευκολύνει την επικοινωνία. Αυτή που είναι το ρόπαλο του Κύκλοπα, δηλαδή το όπλο του αυτού του επιτηρητή της παγκοσμιοποίησης, από αυτό λοιπόν κόβει ο Οδυσσέας και φτιάχνει το δικό του και τον τυφλώνει, τη δικιά του οργιά που τη λέει, αυτό που τύφλωσε τον Κύκλοπα, που τη λέει μοχλών στην Οδύσσεια Γιώτα Ραψοδία. Εγώ δηλαδή χρησιμοποιώ τη δυνατότητα αυτή
που μου δίνει η νέα τεχνολογία, αντί να αποχαυνωθώ, να αφυπνιστώ. Και έρχομαι στο ερώτημα του φίλου. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνει με ταχύτητα φωτός η μετάδοση του αφυπνιστικού μηνύματος των Ελλήνων, και αυτό το βιώνω στο μεγαλείο του τα τελευταία χρόνια εγώ, όταν φτάνω να έχω μαθητές από την Τανζανία. Και λέω, ορίστε, ποια Τανζανία ρε παιδιά, δηλαδή στην Αφρική μ' ακούνε Έλληνες, στη Μελβούρνη, στο Σαν Φραντζίσκο, στη Φιλανδία. Και λέω, τι γίνεται εδώ πέρα. Και είναι πάρα πολύ συγκινητικό. Παίρνω κάθε μέρα μηνύματα από Αγγλίες, από, τι να σου πω, μέχρι από Κίνα έχω πάρει. Δηλαδή μήνυμα από Έλληνες που είναι εκεί πέρα. Και το πόσο διψάει ο ελληνισμός που έχει διασπαρεί, δηλαδή είμαστε παιδιά σαν τις πίθες που έχουν τα κουκουνάρια. Το κουκουνάρι είναι στο θύρσο του Διονύσου, πάνω εδώ. Όταν πάρεις πίθα το κουκουνάρι, ξέρετε πώς πετάγεται σαν βόμβα, παπ, και γίνεται πυρκαγιά στο δάσος. Αυτό που κάνουμε λοιπόν είναι να πετάμε σπίθες φωτός, παπ, γιατί φωτίζουμε νόες. Όσο πιο πολύ νόες φωτίζονται, αυτό που μας δίνει τη δυνατότητα, το όπλο του κύκλοπος που πάρει για την αποχάπνωση, θα αφυπνίσει τον κόσμο και θα γίνει ταχύτατα αυτό το πράγμα. Θεωρώ λοιπόν ότι, επιτρέψτε μου να έχω, να μην πω την ελπίδα. Γιατί όχι. Να πω, εντάξει, αν όχι τη βεβαιότητα, αν όχι και σε μένα, στον κύκλο των παιδιών μου, στον κύκλο ζωής τους, ας πούμε, στην επόμενη γενιά, αν όχι σε αυτή τη γενιά, θα βιώσουμε σίγουρα αυτό το μπαμ. Εγώ νομίζω ότι εγώ θα το βιώσω στη δικιά μου τη γενιά. Ότι θα βιώσουμε εκεί πέρα που είναι όλα σκοτεινά, θα γίνει ένα μπραφ και θα έρθει το φως. Γιατί θα σας μιλήσω, αν μου επιτρέπετε, κβαντικά. Δηλαδή, πώς αποδεικνύει η κβαντική φυσική με το πείραμα του 100ου πυθίκου. Ο Ρούμπερτ Σέλντρεϊκ, σας λέω, μοριακός βιολόγος και ψυχολόγος που έχει αναλύσει με κβαντική το τι γίνεται στην ψυχολογία, τι κάνανε αυτοί. Πήρανε 100 πυθίκους, όχι 100, πήρανε πολλούς πυθίκους και τους βάλανε σε κάτι νησιά της Ιαπωνίας, που μεταξύ τους ήταν δύο ομάδες, δεν μπορούσαν να έχουν επικοινωνία γιατί τους χώριζε ένα βουνό. Και πήρανε και άλλη μια ομάδα πυθίκων και τους βάλανε σε ένα άλλο νησί, εκεί κοντά. Δώσανε λοιπόν πατάτες σε όλους αυτούς και τρώγανε. Κάποιος πήρε την πατάτα και την έβαλε σε μια πηγή και έβγαλε το χώμα και του άρεσε καλύτερα, που την έφαγε πιο εύκολα. Το έδειξε σε ένα διπλανό του πυθικό, έκανε και αυτός το ίδιο. Αυτός το ξανάδειξε στον άλλο. Όταν έφτασε ο 100ος πύθικος, γι' αυτό είναι το πείραμα του 100ου πυθίκου, μετράγανε αυτοί πώς το κάνανε, ακαριέα στην άλλη μεριά του βουνού που δεν τους βλέπανε οι άλλοι πυθικοί, κάνανε όλοι το ίδιο και στο άλλο νησί. Που σημαίνει, και λέει τώρα, κοιτάξτε τώρα, επειδή η σκέψη του πυθίκου, φανταστείτε του ανθρώπου τι παίζει, που είναι πολύ πιο δυνατή η παλμοδόνηση του ανθρώπου, η σκέψη του πυθίκου διαμόρφωσε, πήγε στο λεγόμενο χωροχρονικό συνεχές, αυτό που λέει η κβαντική φυσική, ότι εδώ υπάρχει ενιαίος χωροχρόνος. Εδώ έχουμε τη διάσπαση του χρόνου στο υλικό πεδίο. Σε ένα ανώτερο πεδίο που πάνε οι νοητικοί κυματοπαλμοί, σχηματίζεται λοιπόν μία σκεπτομορφή. Αυτό το λέμε μορφικό πεδίο. Όταν εγώ σκέφτομαι το ίδιο με σένα, ενισχύω το μορφικό πεδίο που έστειλες εσύ εκεί. Όταν σκέφτεται και ο άλλος, ενισχύεται. Όταν γίνει ένας συγκεκριμένος αριθμός που χρειάζεται αυτό που λέμε κρίσιμη μάζα, να σκέφτεται το ίδιο πράγμα, ακαριέα το σκέφτονται όλοι. Όταν λοιπόν εγώ διασπείρω το φόβο ότι θα πεθάνεις, ακαριέα θα το σκέφτονται όλοι. Γιατί 1, 2, 3, 5, 10, θα πεθάνω. Δεν θα φιλήσω τον εγγονό μου, το παιδί μου, το έτσι. Θα κολλήσω. Και τελείωσες μετά, τελείωσες. Αυτό αντίστροφα, εάν το πάρουμε, όταν εγώ κάνω ένεση θετικής ντοπαμίνης και λέω μη μασάτε ρε.
Και κοίταξε εδώ τι είπαν οι Έλληνες, αυτό έτσι. Δεν θα είναι αιώνια η κατάσταση. Και ο άλλος λέει, δεν φοβάμαι. Εγώ ρε παιδί μου δεν φοβάμαι, δεν με πάει 5 και 1. Και αρχίζω και το διαχειρίζομαι αυτό. Και επηρεάζω και τον άλλο και τον άλλο και τον άλλο. Και αρχίζουν αυτοί και σκέφτονται όπως εγώ θετικά και ακούνε τον θετικό και τον ακούνε, τότε δεν μασάνε αυτοί. Και αυτή η σκεπτομορφή ενισχύεται και στο τέλος ξαφνικά βλέπεις πάρα πολλούς να σκέφτονται έτσι. Και λες, μα πώς, αφού εγώ δεν τους ξέρω αυτούς, πώς σκέφτονται σαν και εμένα αυτοί. Αυτό είναι αποδεδειγμένο από την κβαντική φυσική. Απαντώ λοιπόν στο φίλο ότι είναι δεδομένο. Η αφύπνιση είναι δεδομένη. Απόδειξη, εσύ, εγώ, ο Γιάννης και όλοι αυτοί που μας παρακολουθούν και η Μερκούρη και το Σαν Φραντζίσκο και η Τανζανία που με ακούει. Παντού, πραγματικά. Τα μηνύματα και εγώ που παίρνω, φαντάζομαι και εσύ, είναι από όλα τα μήκη και τα πλάτη του πλανήτη. Δεν υπάρχει. Τι Νέα Υόρκη, τι Γερμανία, Αμερική, Σκανδιναβία, Καναδάς, Νέα Ζηλανδία. Υπάρχουν άνθρωποι που μας βλέπουν τώρα και μου δήλωσαν ότι εκεί είναι τώρα πρωί και βλέπουν αυτή την εκπομπή, γιατί ενώ έπρεπε να πάνε στη δουλειά, λένε δεν θέλουν με τίποτα να χάσουν σήμερα την παραγωγή. Είναι πολύ συγκινητικό και αυτό μου δίνει και εμένα δύναμη να συνεχίσω ακάθεκτη. Εγώ τους έχω πει, κάθε χρόνο που γράφω 1 με 2 βιβλία. Μέχρι να κλείσω τα μάτια μου, σας το λέω παιδιά, τουλάχιστον 40 βιβλία έχω εδώ για γράψιμο. Τουλάχιστον 40, όχι 4. Από πού να ξεκινήσεις και πού να τελειώσεις. Οι καρδιές και τα εκατοστάρια αυτά που έχουν και πάνε γράφουν αυλέτα. Και κατεύθυνσης βιβλία, όπως η 4η φάση του νερού, η οποία 4η φάση του νερού είναι η μεγαλύτερη... Έχω διαβάσει το βιβλίο, δεν κατάλαβα τίποτα, να ξέρεις. The fourth phase of the water, δεν κατάλαβα τίποτα. Ναι, γιατί εντάξει, θέλεις και λίγο χημία και φυσικές να ξέρεις. Πολύ δύσκολο βιβλίο. Πολύ δύσκολο βιβλίο. Το ωραιότερο βιβλίο θετικών επιστημών που έχω διαβάσει στην καρδιά μου. Ο άνθρωπος που μιλάει ότι ανακάλυψε ότι το νερό έχει ακόμα μία κατάσταση. Φάση. Έτσι, πέραν των όσων ξέρουμε μέχρι σήμερα. Τι μπορείς να πεις επιγραμματικά για αυτό το πράγμα. Επιγραμματικά. Θα λέω το εξής. Οι 3 φάσεις που ξέρουμε είναι στερεό, πάγος, υγρό και αέριο. Η 4η φάση είναι κάτι που δημιουργείται σαν φιλμ σε μια φίλιδρη επιφάνεια όταν μπαίνει μέσα στο νερό. Με το που μπαίνει αυτή μέσα στο νερό η φίλιδρη επιφάνεια, αυτή έλκει τα μόρια του νερού, τα οποία σπάνε και κάποια κομμάτια τους, οξυγόνο, υδρογόνο, έρχονται εδώ απάνω της και στρώνονται σαν φύλλα σπανακόπιτας και το άλλο υδρογόνο με φορτίο συν 1 φεύγει προς τα εκεί. Αυτά που δομούνται εδώ γίνονται κυψελοειδώς, ακούτε, εξάγωνα κυψέλης και φορτίζονται αρνητικά, γιατί υπερισχύουν τα οξυγόνα σε φορτίο. Φορτίζονται αρνητικά. Η διεπιφάνεια, λοιπόν, αυτή η επιφάνεια που έχω μέσα στη δικιά μου επιφάνεια, αυτό το φιλμ που ακουμπάει, φορτίζεται αρνητικά και δίπλα είναι τα θετικά πρωτόνια, τα θετικά υδρογόνα. Αυτή εδώ, το πλήν από εδώ, το συν από εδώ, με την ηλιακή ενέργεια διατηρείται χωρίς να αποφορτιστεί έτσι. Αυτό, η ηλιακή ενέργεια που διατηρεί τον διαχωρισμό των φορτίων λέγεται ζωή. Αυτό συμβαίνει μέσα στα κύτταρά μας, μέσα σε όλα τα κύτταρα των φυτών που κάνουν φωτοσύνθεση, μέσα σε οτιδήποτε έχει ζωή. Αυτό το πράγμα συμβαίνει και όταν στο θάνατο αυτά αποφορτίζονται. Γεια σας. Και υπάρχει δηλαδή η 4η κατάσταση του νερού μέσα μας. Βεβαίως. Και μέσα μας και έξω μας και παντού. Και σε κάθε κύτταρό μας είναι η φίλιδρη επιφάνεια αυτή. Και αυτό το πράγμα, το φιλμ, το λέμε 4η φάση του νερού, γιατί είναι κρυσταλλική δομή. Είναι υγρός κρύσταλλος. Η κρύσταλλη είναι στερεή. Δεν υπάρχει υγρός κρύσταλλος. Ανακάλυψαν λοιπόν ότι ακριβώς απάνω σε φίλιδρες επιφάνειες, με την ηλιακή ενέργεια γίνεται ο διαχωρισμός των φορτίων, κάνει κρυσταλλική δομή αυτό το νερό απάνω τους, με εξάγωνα κυψελοειδώς, και αυτό είναι η ζωή. Προσέξτε τι λέει ο ορφικός ύμνος 8 του ηλίου.
Νούμερο 8. Συνδέει τα άνω με τα κάτω. Κοιτάτε το 8. Τι λέει, πώς τον αποκαλεί τον ήλιο? Φιλονάματε. Αγαπάς τα νάματα. Είσαι φίλιδρος. Τέταρτη φάση του νερού, με την ηλιακή ενέργεια διατηρείται η ζωή. Απίστευτο. Είναι δυνατόν? Εντάξει. Τι πάνε δεν ξέρω τι επιστήμες μπορεί να υπήρχαν, αλλά είναι να μπορεί κανείς πώς μπορεί κάθε φορά. Αυτά που έχουμε, σας το είπα, δεν είναι ανθρώπινα, είναι θεϊκά. Είναι θεϊκά. Ο Ορφέας, ο Όμηρος, είναι τέτοιοι που έχουν έρθει κάτω. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που μιλάμε τη γλώσσα των θεών. Των θεών και των αγγέλων. Αυτή είναι η γλώσσα. Προχθές έκανα μια ανοίξη στο κανάλι ότι όσο πιο καλά ελληνικά μιλάει ο λαός μας, τόσο αλλάζει μέχρι και το πνεύμα του. Ότι γινόμαστε διαφορετικοί. Μόνο με τη γλώσσα γινόμαστε καλύτεροι. Πώς μπορεί να εξηγήσουμε, Μαρία, ότι οι Έλληνες και το 60 μιλούσαν καλύτερα ελληνικά και είχαν πιο πολύ νοημοσύνη, παρόλο που υπήρχε φτώχεια, ανέχεια, δεν είχαν ποικιλία στη διατροφή τους οι άνθρωποι, πεινούσαν. Είχαν όμως τη γλώσσα και μόνο με τη γλώσσα είχαν καταφέρει να ανοίξουν τα φτερά τους και να πάνε στην Αμερική και να κάνουν τόσες μεγάλες καριέρες. Πώς? Γιάννη μου, θα σου πω το εξής. Το τελευταίο προπύργιο του ελληνισμού αυτή τη στιγμή είναι η γλώσσα. Γι' αυτό έχω δώσει όλη μου τη δυναμική εκεί. Η γλώσσα η οποία έχει μαθηματική δομή. Είναι απίστευτο. Γι' αυτό έχω ενθουσιαστεί εγώ. Είμαι ένας θετικός επιστήμονας. Δεν μπορώ να παραμυθιαστώ. 1 και 1 ίσον 2. Οι περισσότεροι συμφοιτητές μου, να σας πω τι τώρα, από συμφοιτητές μου, ο διευθυντής της Εθνικής Τράπεζας Ελλάδος, ο Παύλος Ορμήτης, να συμφοιτητής μου. Και βάλε, από τον τύπο που κάνει τους κάδους σκουπιδιών στην Ελλάδα και σε πολλά άλλα αυτά, είναι συμφοιτητής μου. Δηλαδή με καριέρες, όχι αστεία. Λοιπόν, αυτοί συνήθως 90% είναι ορθολογιστές. Έλα τώρα ρε Μαρία, θα πιστεύεις σε ψυχές. Όμως, στο τελευταίο reunion δεν μου το είπαν αυτό. Γιατί? Τι πήγε στραβά, εγώ δεν πήγε καλά. Τι δεν τους άρεσε? Τι τους άρεσε? Και κάποια βίντεο. Ναι. Ναι. Οπότε, εδώ μιλάμε και είδα με μεγάλη μου χαρά ότι αυτοί οι ορθολογιστές, ρε παιδιά, λέει να κάνουμε και κανένα reunion. Να πω κάτι, Μαρία. Να πω κάτι, γιατί έχω πει τόσα πολλά πράγματα σε αυτή την παλιό εκπομπή μου που ο κόσμος τα έχει χάσει αυτά τα επεισόδια, γιατί είναι μέσα από τα ταξίδια μου. Αφού δεν έχουμε ψυχή, όταν πήγα στην Πρατισλάβα και συνάντησα έναν Έλληνα, πώς γίνεται την ώρα που τον ρώτησα πώς σε λένε, να λέω στον εαυτό μου Μάριο τον λένε. Είμαι σίγουρος ότι τον λένε Μάριο. Θα σου πει ότι τον λένε Μάριο. Και μου λέει Μάριος. Ένας ξένος Έλληνας στην Πρατισλάβα. Πώς είναι δυνατόν? Απίστευτο. Και του λέω, εσύ εδώ το είχα. Είπα από μέσα μου, μόλις τον πω πώς τον λένε, θα μου πει Μάριο. Και μου λέει, ρε φίλε, πού το ήξερες? Έτσι. Και του απαντάω ότι όταν ταξιδεύω, είμαι μέσα στη ροή των πραγμάτων. Όταν ταξιδεύω και πηγαίνω στο εξωτερικό, νιώθω τόσο μεγάλη χαρά που θα συναντήσω άλλους ανθρώπους, άλλους πολιτισμούς, που ανοίγω τόσο πολύ. Ανοίγομαι σαν Γιάννης, είμαι πάρα πολύ θετικός σε αυτά που θα μου τύχουν, σε όλα βασικά ανοίγομαι, με αποτέλεσμα να μπορώ να μπορούν, να το πω έτσι, να μου συμβούν πράγματα που είναι ανεξήγητα. Δεν υπάρχει ψυχή. Αν είναι δυνατόν. Εγώ θα απαντήσω, θα προσθέσω μάλλον σε αυτό που λες, το σχόλιο, πάλι κουπαντική, ότι το ηλεκτρόνιο έχει και σωματιδιακή φύση, είναι ένα σωματίδιο, και κυματική, είναι κυματοπαλμός. Ο άνθρωπος είναι σαν το ηλεκτρόνιο. Πες το άλλη μία για να το εμπεδώσω. Το ηλεκτρόνιο, το χημικό άτομο έχει ένα πυρήνα με τα πρωτόνια, γύρω-γύρω είναι τα ηλεκτρόνια, έτσι. Σαν το ηλιακό σύστημα, ας πούμε. Το ηλεκτρόνιο δεν είναι σωματίδιο μόνο. Είναι και κυματοπαλμός. Άλλες φορές έχει ιδιότητες σωματιδίου, άλλες κυματοπαλμού. Έτσι είναι και ο άνθρωπος, σαν το ηλεκτρόνιο. Έχω σώμα, έχω και νου που είναι κυματοπαλμός.
οι νοητικοί κυματοπαλμοί είναι τεραστίας δυναμικής. Το σώμα είναι πολύ περιορισμένο, αυτό το πράγμα. Αυτός ο νοητικός κυματοπαλμός σου πάει και βρίσκει το δικό του νοητικό κυματοπαλμό. Πολλές φορές σκεφτόμαστε κάποιον έντονα και λέω δεν το πιστεύω και χτυπάει το τηλέφωνο και είναι αυτός που σκέφτομαι. Τι έχει γίνει, έχω ρίξει ένα σήμα εγώ. Και ο νους πάει ακαριέα. Δεν έχει ταχύτητα φωτός ο νους. Είναι ανώτερος. Είναι το ταχύτερο όλων. Γι' αυτό είναι θεϊκό στοιχείο μέσα μας, γιατί το ρήμα Θεό σημαίνει τρέχω γρήγορα. Τρέχω γρήγορα. Οπότε ο Θεός είναι αυτός που τρέχει γρήγορα. Προσέξτε, βοηθός. Βοή και Θεός. Θεός είναι αυτός που θέει. Άρα, όταν με φωνάζουν, ακούω τη βοή και τρέχω. Προσέξτε η ελληνική γλώσσα, πώς είναι δομημένη. Άρα, ο νους είναι το ταχύτερο όλων, γι' αυτό είναι θεϊκός. Είναι το θεϊκό στοιχείο εντός μου, είναι ο νους. Και δεν έχουμε καταλάβει ακόμα τη δυναμική, γιατί είμαστε μέσα στον αισθητό κόσμο και νομίζουμε ότι όλο αυτό που είμαστε είναι αυτό το πράγμα εδώ. Το σώμα. Το σώμα είναι απλά η γλάστρα που έχει το φυτό. Προσπαθώ να θυμηθώ αυτό το τρέχω γρήγορα που το είδα σήμερα σε μια εκπομπή σου που έλεγες για την κατσίκα. Την έσω. Τρέχω ορμητικά. Αΐξω. Αΐσο με δύο σίγμα σημαίνει τρέχω ορμητικά. Αΐξο με θα τρέξω. Θα τρέξω. Πώς? Αΐξω. Ναι. Θα τρέξω. Ακριβώς. Θα ήθελες να πάμε στα Ελευσίνια ή κάποιες ερωτήσεις που έχω ετοιμάσει σχετικά με το προηγούμενο βίντεο σου που παρακολούθησα, τέμπια πόλων πίθων, που μου προέκυψαν κάποια πολύ σημαντικά ερωτηματικά. Ό,τι νομίζεις. Όταν σε παρακολούθησα. Γιατί κάποιοι χώροι θέλουν καθαρμό, όπως π.χ. και το σπίτι μας ακόμα. Γιατί οι χώροι χρειάζονται καθαρμό. Είχα παρακολουθήσει μία κυρία από την Αυστρία, η οποία είπε το εξής απίστευτο. Και ο κόσμος στην Ελλάδα έχει μαύρα μεσάνυχτα και νομίζει ότι οι άνθρωποι της Ευρώπης είναι ακόμα καθυστερημένοι. Είμαστε γελασμένοι. Τι είπε λοιπόν αυτή η συγγραφέας? Ότι οι Βερβέρ της Αφρικής εξαγνίζουν τον χώρο με θυμίαμα κάθε φορά που στείνουν την τέντα παύλα οικία τους. Οπουδήποτε λοιπόν οι Βερβερίνοι, οι Βεδουίνοι της Βόρειας Αφρικής κάνουν εγκατάσταση για λίγο καιρό, αφού λοιπόν στήσουν αυτήν την τέντα λόγω προστασίας από τον ήλιο, θυμιατίζουν πάντα, λέει, τον χώρο για να τον καθαρίσουν και να τον εξαγνίσουν. Γιατί τόσο σοβαρά το παίρνουν? Όπως και οι αρχαίοι Ιουδαίοι είχαν μεγάλο κόλλημα με την καθαριότητα και με τον καθαρμό και με το μίασμα, όπως και οι αρχαίοι Έλληνες. Από πού πηγάζουν όλες αυτές τις πληροφορίες του καθαρμού? Πρόσεξε τώρα. Επειδή ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σώμα, όπως είπαμε, είναι ψυχή και νους, αυτή η σκεπτομορφή του, αυτή η δόνηση της καρδιάς και του συναισθήματος είναι μία, όπως λέμε, σκεπτομορφή. Έτσι είναι και ένας καρδιακός παλμός που αποτυπώνει κάτι που βγαίνει στο εθερικό μας σώμα, και αποτυπώνεται στο χώρο αυτό το πράγμα. Παραδείγματος χάρη, εάν εμένα το σπίτι μου έχει χτιστεί σε ένα μέρος που κάποτε έγινε ένας φόνος και εγώ δεν το ήξερα όταν πήρα αυτό το οικόπεδο, έτσι, για να χτίσω το σπίτι μου, αυτό έχει αφήσει ένα αποτύπωμα εθερικό. Αυτό το εθερικό αποτύπωμα πρέπει να καθαρθεί. Οι Έλληνες λοιπόν ξέρανε, για να καθαρίσουν αυτή την ενέργεια που πάει σαν γλίτσα και ακουμπάει απάνω στο αόρατο σαν γλίτσα το χώρο και τα πράγματα, ξέρανε τι τελετουργίες να κάνουν και κυρίως τι λόγια να πούνε. Είχανε τη θεουργία και τα λόγια. Η ορφική ύμνη, ας πούμε, είναι τρομερά σημαντική, γιατί ο καθένας κάνει μια συγκεκριμένη δουλειά, γιατί ο λόγος που εκφέρεται από εδώ δονεί τον εθέρα με τέτοιους κυματοπαλμούς που μπορεί αυτοί να κάνουν κάποια δράση ανάλογα τον ύμνο. Να ξέρετε, μια που το λέμε,
ότι ο ύμνος Ηρακλέους, ο νούμερο 12, ο ορφικός, δεν είναι τυχαίο το 12, όπως λέμε 12 θεοί, είναι η δεκάς και η διάς. Η δεκάς είναι δεχάς, αυτή που δέχεται τη Θεία Ενέργεια. Και η διάς στους Πυθαγόριους είναι η κυρίως ύλη. Είναι η ύλη, γιατί τα πάντα στην ύλη είναι αντίθετα. Δηλαδή έχουμε τις αντιθέσεις, κρύο, ζέστη, δύο πράγματα. Φως, σκοτάδι, δύο πράγματα. Ζωή, θάνατος, δύο πράγματα. Η διάς λοιπόν είναι ο κόσμος των αντιθέσεων και στα μαθήματά μου για τους Πυθαγόριους, ας πούμε, που αναλύσαμε πάρα πολύ τη διάδα, εκεί πάθαμε πλάκα, γιατί εγώ παίρνω μία λέξη του ιαμβλήχου και την κάνω δαντέλα. Εκεί λοιπόν το ζουμί είναι ότι η διάς, που το 12 έχει το δεχάς, αυτό που δέχεται, και τη διάδα, είναι το πώς δέχεται η ύλη το θείον σπέρμα. 12, αυτή είναι η 12, αυτό είναι το 12. Ο ύμνος λοιπόν 12 του Ηρακλέους, που είναι το πρότυπο του ήρος θεανθρώπου, ο οποίος εκθεώνεται, φεύγει και ξανάρχεται, αυτός είναι αποτρεπτικός του κακού, φίλοι. Δηλαδή, αποτρεπτικός του κακού, που σημαίνει ότι όταν το πω, και ειδικά τους 3 τελευταίους στίχους, όταν τους επαναλάβουμε 3 φορές τον καθένα και στο τέλος να πούμε τη λέξη απόπεμπε που έχει ο ύμνος και κάνουμε απόπεμπε, απόπεμπε, απόπεμπε. Αυτό είναι μια δόνηση που εκπέμπουμε στον αέρα και λέει διώξε από μας το κακό. Αυτό, επειδή εμείς δεν μπορούμε να ξέρουμε τη θεουργία που κάνουμε, βάζουμε ένα απλό θυμίαμα, το οποίο ασυζητητή υπήρχε στη θεουργία, υπήρχε όμως κάποιο συγκεκριμένο άρωμα που θα κάνει αυτό, το οποίο δεν μπορώ να ξέρω εγώ. Ο ορφικός ύμνος του Ηρακλέους λέει τι θυμίαμα να βάλω. Γιατί ο κάθε ορφικός ύμνος έχει τη δικιά του οσμή. Ακριβώς. Γιατί έχει σημασία το θυμίαμα, προσέξτε τώρα. Ηράκλητος, εψυχέ, οσμόνται, καθαίδιν. Οι ψυχές στον Άδη οσμόνται. Τι είναι αυτό? Μυρίζονται μεταξύ τους, σύμφωνα με το είδος τους. Άκου τώρα. Πρώτον, ποιος είναι ο Άδης? Ο Άδης είναι εδώ. Ο κόσμος μας είναι ο Άδης. Γιατί είναι το υγρό και σκοτεινό σπήλαιο της μήτρας της μαμάς μου που θα μπω. Εντάξει, για να βγω εδώ πέρα στον κόσμο. Το έχω αποδείξει με 500 παραδείγματα ότι ο Άδης για τις ψυχές που είναι να ενσαρκωθούν είναι ο κόσμος μας. Κάτω εδώ. Ναι. Αν θέλετε, είναι αλφα-στερητικό και ειδήν αυτός που δεν βλέπεις, γιατί όταν είσαι μέσα στην κοιλιά της μάνας σου δεν βλέπεις τι. Δεν βλέπεις, ακριβώς. Εντάξει. Και επειδή όταν γεννηθείς εδώ... Μία τελεία να πω ότι έφτασε η χάρη σου μέχρι τη Νότια Αφρική. Μόλις μας ήρθε μήνυμα ότι μας παρακολουθούν από τη Νότια Αφρική Έλληνες. Δεν υπάρχει. Τα φιλιά μας και την αγάπη μας. Πολύ ωραία. Από τώρα είναι η Ρούλα Παπά, η οποία γράφει καλησπέρα από South Africa. Πολύ ενδιαφέρον το πρόγραμμα. Και είναι πάρα πολλά τα μήνυματα, να ξέρεις. Καταιγιστικές οι ερωτήσεις, απλά πραγματικά η παρουσία σου είναι τέλεια και οι ερωτήσεις του κοινού είναι τέλειες, αλλά πραγματικά δεν υπάρχει χρόνος. Είναι απίστευτο αυτό που γίνεται σήμερα. Έχουμε χρόνο όσο θέλουμε. Έχουμε χρόνο όσο θέλουμε. Καλό σφαίρωμα. Εγώ, παιδιά, να ξέρετε, μου λέει ένας φίλος μου, βγάλτε στην πρίζα να σταματήσει. Εγώ είμαι εδώ, ό,τι μπορώ και ξέρω, να απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις. Είναι απίστευτο, πραγματικά. Σταμάτησαμε στο σημείο που έλεγες για τον Άδη, ότι ο Άδης είναι εδώ. Αλφα-στερητικό λοιπόν. Και ειδήν, δηλαδή, κοίταξε, όταν η ψυχή είναι απάνω και στα εθερικά πεδία, τι λέει πάλι κβαντική φυσική. Φανταστείτε ένα σεντόνι, βλέπε Δανέζη, τα λέει αυτά πολύ αναλυτικά, ένα σεντόνι το οποίο είναι το χωροχρονικό συνεχές. Δηλαδή δεν υπάρχει χρόνος, κατακαιρματισμός χώρος, είναι ένα ενιαίο. Όταν είναι να δημιουργηθεί μία μάζα, να εκδηλωθεί δηλαδή κάτι σε ζωή, φανταστείτε ότι πέφτει μια μπιλίτσα στο σεντόνι και κάνει ένα βαθούλωμα. Αυτό το λέμε καμπύλωση του χωροχρονικού συνεχούς.
στην καμπύλωση του χωροχρονικού συνεχούς εκδηλώνεται η ζωή. Αυτό λοιπόν μοιάζει σαν ένα πηγάδι. Ελίτης, σε ένα βαθύ πηγάδι το έχουν κλειστό, μύρισε το σκοτάδι και όλοι άβυσσο. Εψυχαίος μόντε καθαίδιν. Ηράκλειτο σε νέα έκδοση. Λοιπόν, τι σημαίνει το οσμόντε τώρα? Δηλαδή, τι γίνεται με τις οσμές, δηλαδή μπορούμε να καταλάβουμε τις ψυχές των άδη. Τι είναι οι οσμοί? Προσέξτε. Δηλαδή, στον κόσμο μας. Αυτός, ξαναλέω, ο κόσμος μας είναι ο άδης. Τι είναι οι οσμοί? Τα 4 στοιχεία που είναι γη, πυρ, αήρ, είδωρ, αυτά αντιστοιχούν σε 4 αισθήσεις. Το πυρ αντιστοιχεί στην όραση, γιατί αν δεν φωτιστεί κάτι εγώ δεν βλέπω. Ωραία. Το είδωρ αντιστοιχεί στη γεύση, γιατί οι σιελογόνοι αδένες υγραίνουν την τροφή και να νιώσω τη γεύση. Αλλιώς δεν μπορώ να την πάω τσερί. Έχουν και τα ένζημα, οι σιελογόνοι αδένες, αμυλάση, πρωτεά. Δεν έχει υγρότητα για να καταλάβεις τη γεύση. Άρα το είδωρ αντιστοιχεί στη γεύση. Ο αήρ αντιστοιχεί στην ακοή. Αν δεν δονηθούν τα μόρια του αέρα, δεν ακούγεται το τυμπανό μου, πρέπει να το δονήσουν τα μόρια του αέρα. Και η γη αντιστοιχεί στην αφή. Εντάξει, πιάνω κάτι στερεό, δεν μπορώ να πιάσω ούτε τον αέρα, ούτε το πυρ, ούτε το είδωρ, μου φεύγει. Τι μένει? Η όσφρηση. Πού αντιστοιχεί? Όχι στα 4 στοιχεία, στην πεμπτουσία. Το πέμπτο. Ποιο είναι το πέμπτο? Ο αιθέρας. Τι είναι ο αιθέρας? Είναι η ζωτική ενέργεια του σύμπαντος κόσμου. Ναι. Και ποιος είναι στο κράτος του αιθέρος? Ο Δίας. Στον ορφικό ύμνο νούμερο 5, η πεμπτουσία είπαμε, στον ορφικό ύμνο νούμερο 5, που είναι ο ύμνος του αιθέρος, ο πρώτος στίχος λέει «Ο Διός υψημέλαθρον έχων κράτος σε ένα τηρές». Εσύ που κρατάς ακατάλητο το κράτος του Δία με τα ψηλά τα δώματα, τα νάκτορα. Άρα εκεί είναι το βασίλειο του Διός. Γιατί ο Δίας δίνει τη ζωή. Είναι ζήν, ο ζήν του ζηνός. Το ζήν είναι η ζωή. Άρα ο αιθέρας είναι η ζωή. Τέλος. Γιατί εκεί βασιλεύει ο ζήν. Άρα ποιος θα μου δώσει εμένα τη ζωή όταν έρχομαι κάτω εδώ πέρα και μπαίνω σε ένα σώμα? Ο φύλακας άγγελος που λέγεται αγαθός δαίμον και είναι το συνοδευτικό προστατευτικό μου πνεύμα. Πνεύμα, πνοή. Χωρίς αυτόν εγώ δεν έχω τη ζωή. Γι' αυτό όταν φεύγει η ψυχή από το σώμα λέμε παρέδωσε το πνεύμα. Το πνεύμα παίρνει την ψυχή πάλι πίσω. Η Ήρα που είναι η συμπαντική ψυχή λέει ο ορφικός της ύμνος νούμερο 16 ψυχοτρόφους άβρας θνητής παρέχουσα. Στους θνητούς εσύ παρέχεις τις ψυχοτρόφες άβρες, δηλαδή τους δαίμονες, τους αγαθούς, τα προστατευτικά πνεύματα που θα δώσουν πνοή στην ψυχή και θα την θρέψουν και θα δώσουν τη ζωή. Άρα, όταν λέμε οι ψυχές οσμώνται καθαίδιν, σημαίνει ότι έρχονται εδώ στον κόσμο μας συνοδεία προστατευτικού πνεύματος που εκδηλώνεται με την οσμή, που αντιστοιχεί στην οσμή. Και να πω και κάτι ανατομικό, γιατί έχω και γεωγιατρό και τυχαίνει να έχω και τους ανατομικούς χάρτες. Τους έχω κάνει κατάληψη. Όταν κάνω ένα θέμα, παίρνω του άγγελου τους χάρτες. Και είναι και άγγελος. Λοιπόν, αυτός λοιπόν, όταν έλεξα εκεί την υπόφυση και την επίφυση, που έπαθα πλάκα μέσα στον εγκέφαλο, γιατί η επίφυση είναι το κονάριο, έτσι λέγεται, του Διονύσου στο Θύρσο πάνω εδώ. Διόνυσος είναι ο Θεός του κόσμου μας. Αυτή λοιπόν, όπως είναι το κονάριο, φανταστείτε ένα κουκουναράκι εδώ, ακριβώς από κάτω από εδώ, έχουν 2 σαν καρουμπαλάκια. Και από κάτω πάλι άλλα 2 καρουμπαλάκια που λέγονται διδύμια αυτά. Το πρώτο πώς λέγονται? Διδύμια, είναι διπλά. Διδύμια, όπως η δίδυμη. Τα πρώτα λοιπόν είναι το κέντρο της όρασης. Τα από κάτω είναι το κέντρο της ακοής. Πάνω από το κονάριο εδώ πέρα, πάνω από το κονάριο, είναι ένα ύψιλον, ένα U αγγλικό, το οποίο λέγεται ηνία, όπως τα ηνία του αλόγου.
Εκεί είναι το κέντρο της όσφρησης και έχει πάρει βραβείο, δεν θυμάμαι ποιος, Νόμπελ ιατρικής που αποκάλυψε αυτό το πράγμα. Και το κέντρο της όσφρησης. Άρα, το κέντρο της όσφρησης είναι, ακούτε, στα ηνία του νου της επίφυσης, ακούτε, που ελέγχει από κάτω την όραση και την ακοή. Όπα! Τι παίζει εδώ. Η όσφρηση συνδέεται πάρα πολύ με το νου, δηλαδή. Ποιος? Η όσφρηση είναι συνδεδεμένη με το νου. Είναι πολύ, πολύ, πολύ κοντά το ένα με το άλλο. Τελείως. Θα σας πω κάτι. Εάν δεν αντέχεις τη μυρωδιά του συντρόφου σου, δεν μπορείς να πας ερωτικά μαζί του. Δεν μπορείς, δεν γίνεται. Σε διώχνει. Ναι, και αυτό είναι γεγονός. Αυτό συμβαίνει και στα ζώα. Στα ζώα. Αυτό είναι πολύ σοφό. Πάρα πολύ σοφό. Να το ξέρει. Αυτό τα ζώα εκπέμπουν μια μυρωδιά και έλκει το αρσενικό, το θηλυκό, δεν ξέρω τι. Λένε ότι δεν υπάρχουν φερομόνες. Εγώ λέω ότι υπάρχουν. Υπάρχουν άνθρωποι που σου μυρίζουν, υπάρχουν άνθρωποι που δεν σου μυρίζουν. Πώς εξηγείται αυτό το πράγμα? Υπάρχουν άνθρωποι που λένε, ας πούμε για παράδειγμα, ότι εδώ συγκεκριμένα μυρίζουν κάτι σε σένα. Άλλοι δεν το μυρίζουν αυτό το πράγμα. Πώς το εξηγείς αυτό? Γιατί το εθερικό της ψυχής βγαίνει στην οσμή του σώματος. Ναι. Βεβαίως. Θυμάμαι τη μαμά μου, απίστευτο. Ήταν πολύ αγαπημένη με τον πατέρα μου. Η Ειρήνη και ο Γιώργος. Λοιπόν, καλή τους ώρα εκεί που είναι. Έλεγε η μαμά μου. Αυτή η μυρωδιά σου, ρε Γιώργο, με τρελαίνει. Αυτό έλεγε. Τα μάτια στα πράτια. Η μαμά μου έλεγε η μυρωδιά σου. Βρε, μου λέει, μέχρι και ο υδρότας του μ' αρέσει να μυρίζω. Δηλαδή της άρεσε αυτό το πράγμα. Αυτό μου έχει τύχει και εμένα. Είναι να κολλάει η μυρωδιά. Άρα λοιπόν είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ βαθύ. Πολύ βαθύ. Και είναι η μυρωδιά που επιτέλεις, όχι να αρωματιστείς. Όχι να αρωματιστείς. Και το ίδιο, δεν ξέρω αν έχω το βιβλίο του. Έλεγε ο Όμρααμ Αϊβανόφ. Ο Όμρααμ Μικαέλ Αϊβανόφ. Φαντάζομαι τον ξέρεις. Αυτός ο Βούλγαρος της λευκής αδελφότητας που έλεγε ότι κάποια στιγμή περπατούσε λέει, στο Παρίσι και πέρασε μια εθέρια κοπέλα από μπροστά του και λέει το άρωμα που άφησε αυτή η κοπέλα με την παρουσία της το θυμόμουν να λέει για μέρες μετά. Όχι με την πρόστιχη την έννοια εννοείται, με την θεϊκή την έννοια ότι μου έκανε κάτι λέει αυτή η παρουσία της και δεν ξέρω αν ήταν αρωματισμένη ή όχι. Μπορεί και να μην ήταν αρωματισμένη. Τόσο πολύ καθαρή οντότητα τι ήταν. Τι είπες, εθέρια. Το βλέπεις που λέμε τα εθέρια έλαια, το εθερικό του δάσους. Το εθερικό του δάσους, αυτή η οσμή. Λες, αχ, αυτό μυρίζει πεύκο. Το νιώθεις? Ναι. Οπότε όλοι αυτοί οι δαίμονες εκδηλώνονται με οσμές. Καταλαβες. Αυτό λοιπόν και είναι στα άνθη, τα φυτά, τα ανθοϊάματα τι είναι? Είναι η εθερική δράση των δαιμόνων που εφορεύουν στα φυτά αυτά. Το κάθε, π.χ. ο Ιβανόφ υποστήριζε ότι όλα τα φυτά και όλα τα δέντρα έχουν όχι δαιμονικές με την κακή έννοια, έχουν δαιμονικές οντότητες που είναι υπεύθυνα για αυτά, για να καρποφορήσουν, για να βγάλουν το άρωμά τους, το έλαιό τους. Παραπέμπω στο κανάλι μου Κέλτες και Ηρακλής που έχω και Δρίδες. Στο κανάλι μου αυτό, Δρίδες, που έχει πάει και πολύ καλά, δηλαδή εκεί αναλύω πολύ καλά αυτό το θέμα. Νομίζω ότι αυτό το βίντεο είναι από τα πιο πετυχημένα, γιατί έχει κάνει 29.000 προβολές και είναι από τα πιο, από τα πιο καλά στο βίντεο. Κέλτες, Ηρακλής, Δρίδες με τη Μαρία Βαραγκού. Περίπου 1 ώρα διαρκεί αυτή η εκπομπή. Επόμενη ερώτηση. Πώς καθάριζε η θυσία έναν χώρο, π.χ. η θυσία ενός ταύρου ή η θυσία ενός κρυού? Δηλαδή, έχουμε από τη μία τα εθέρια έλαια, τα θυμιάματα που καθαρίζουν τον χώρο, έχουμε τις δονήσεις των ελληνικών λέξεων και όχι μόνο ελληνικών. Φαντάζομαι ότι σε πολλές χώρες μπορεί να ισχύει αυτό το πράγμα, όπως π.χ. Ιουδαϊκές, αραβικές, γλώσσες που θεωρούνται δηλαδή πρώτες, ας το πούμε έτσι. Βέβαια, στους ύμνους. Εδώ ένα ξεμάτιασμα κάνεις και πιάνει.
Με το λόγο. Με το λόγο. Πάμε λοιπόν. Γιατί, πώς καθαρίζεται με τη θυσία ενός ζώου, γιατί χρειάζονταν να γίνει μια θυσία προκειμένου να εξαγνιστεί ο τόπος από ένα κακό π.χ. που έχει συμβεί, γιατί για να σε προλάβω, διάβασα και για τον υποχθόνιο, άκουσα για τον υποχθόνιο κρατήρα σου, ότι απαιτείται να γεμίζει αναδιαστήματα με αίμα ζώου. Και το έχεις αναφέρει αυτό και στο λιτόχωρο πέρσι και το είχα κρατήσει. Θα της το ρωτήσω. Ναι. Λοιπόν, σε κάθε εκστρατεία οι Έλληνες κάνανε θυσία 100 πολλές φορές, δηλαδή 100 πόδια. Βλέπε δίον πριν ξεκινήσει ο Αλέξανδρος στην εκστρατεία. Όταν πήγα εκεί, στο χώρο της θυσίας, με έπιασε ένα σύγκριο και έκλαιγα συνέχεια και έλεγα τους ύμνους εκεί που έπρεπε. Δηλαδή και ένιωθα, λέω εδώ πέρα κάνανε πριν φύγουν στην εκστρατεία 45.000 άτομα να πολεμήσουν με 1.000.000. Τι είναι αυτό? Για φανταστείτε τι. Τέλος πάντων. Θα κάνω τώρα και το επόμενο μου βίντεο θα είναι αφιέρωμα στον Αλέξανδρο Εφόλης της Συρίας. Λοιπόν, δεν είναι τυχαίο που ο Διόνυσος, ο Θεός του κόσμου μας, στο νούμερο 30 ορφικό ύμνο, γιατί είναι η Αγία Τριάς ελέησον ημάς, ο Διόνυσος, να το ξέρετε, και ποιος μας το λέει αυτό? Ο Ερμίας, στα σχόλιά του στο Φέδρο, ανιερούσι την μονάδα το Απόλλωνη, την τριάδα το Διονύσο. Αφιερώνουν δηλαδή οι ιερείς την μονάδα στον Απόλλωνα, την τριάδα στο Διόνυσο. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, αυτός λέγεται ο μυστής. Δηλαδή θέλει ομά και σφάγια. Όπα, σφαγία θεώνε, Θεό, Τι κάνουν αυτοί οι Έλληνες και οι Βάκινες και οι Σκανδιναβοί. Ναι, τέλος πάντων. Τι γίνεται τώρα? Στην ελληνική παράδοση έχουμε το λεγόμενο υποχθόνιο κρατήρα, όπως είπες. Ο κρατήρας είναι κάτι που αναμειγνύει το νερό με το είδωρ. Αυτό λέγεται κρατήρ. Συγγνώμη, με το νερό, με τον ίνο. Τον πίνανε και κραμμένο τον ίνο, γιατί μεθάγανε το νερό. Το νερό δηλώνει τη ζωή. Ο ίνος είναι σύμβολο της μυστηριακής γνώσης. Μέσα στη ζωή, λοιπόν, πρέπει να αναμίξεις τη ζωή με τη μυστηριακή γνώση, να παραλάβεις τη μυστηριακή γνώση. Ο υποχθόνιος κρατήρ είναι οι οντότητες θεϊκές, όχι σκοτεινές με την έννοια σατανό κατάσταση, έτσι, για να ξεκαθαρίζουμε. Ναι. Αυτό που γίνεται κάτω από τη γη και τον σπόρο τον κάνει να βλαστήσει και να γίνει δέντρο και να βγάλει καρπό ή να δώσει στάχη με καρπό, ενώ εγώ σπέρνω το σπόρο, κάτω από τη γη τι παίζει καλέ? Η ύλη. Σοπάτε. Ξαφνικά της την έδωσε της ύλης να βγάλει το συγκεκριμένο αυτό με τη συγκεκριμένη γεωμετρία, τη συγκεκριμένη, ας πούμε, DNA του κόκκου, του σταριού και θα συμμαζεύεται. Προφανώς όλη αυτή η βλάστηση, η ανθοφορία, η καρποφορία εφορεύεται από δαιμονικές οντότητες, γιατί όταν λέμε δαίμον, για να ξεκαθαρίσουμε, στην αρχαία Ελλάδα, είναι πολύ σημαντικό αυτό να το ξεκαθαρίσουμε, είναι τα όντα μεταξύ θεών και ανθρώπων. Αυτό λέγεται δαίμον. Θα μπορούσαμε να τις πούμε αγγελικές, αλλά απλά παρεμβαίνει... Το αγγελικές έχει μέσα το αγγέλο, που σημαίνει ένα μήνυμα. Έχω ένα μήνυμα. Αλλά σαν λέξη είναι λάθος, αλλά όχι σαν όπως το έχουν παρουσιάσει οι χριστιανοί, ο χριστιανισμός. Δηλαδή, ναι, μεν οι χριστιανοί το λένε έτσι, π.χ. Γαβριήλ, όλα αυτά τα ονόματα τα οποία είναι εβραϊκής προέλευσης, έτσι, και ο Μιχαήλ, αλλά σαν ουσίες, σαν οντότητες, ναι. Όπα. Θα σας ανεβάσω, αν θέλετε, στο τέλος, κείμενο του Οριγένη, μεγάλου πολέμιου του ελληνισμού, που γράφει κατά Κέλσον, ο οποίος είναι Έλληνας και έχει γράψει το κατά χριστιανών αληθή λόγο και τους κάνει με τα κρεμμυδάκια, και αυτός απαντάει στον Κέλσο και γράφει το κατά Κέλσον.
Από αυτό λοιπόν που γράφει ο Οριγένης κατά Κέλσον, ευτυχώς που το γράφει, γιατί αυτή η πληροφορία που θα σας πω, είμαι σίγουρη ότι υπάρχει στο 95% της ελληνικής γραμματείας που πήγε στην Πειραιά. Και εγώ δεν την ξέρω τώρα, ξέρω μόνο το 5%. Λέει λοιπόν ο Κέλσος ότι εσείς οι δισεβέστατοι εναπορρίτης, δηλαδή στα μυστήρια, γιατί απόρριτα είναι τα μυστήρια, τα λεψίνια, ονομάζεται, και το μυαρών σας διάγραμμα, άκουσον, δηλαδή έχετε ένα διάγραμμα μυαρό που έχει την κατάταξη των δαιμονικών οντοτήτων, ονομάζεται αρχάγγελον του Θεού. Ποιος είναι ο Θεός των Ελευσινίων, εναπορρίτης? Ο Διόνυσος. Μιχαήλ τον Λεοντοειδή. Ακούσατε τι είπα? Όπα της. Εγώ θα κάνω ειδικό βίντεο, το λέω πρώτη φορά στην εκπομπή σου, που θα αποδείξω περίτρανα τη σχέση του μύθου του Ορφέα που πάει στη Λέσβο με τον Μιχαήλ. Και θα πάτε πλάκα. Γιατί έχω βρει, συγκεντρώνω τώρα στοιχεία μέχρι γεωφυσική, μέχρι με τον Παπαμαρινόπουλο, μέχρι το φαινόμενο Λέσβος που είναι τελείως διαφορετικό από όλα τα άλλα νησιά. Και γιατί εκεί είναι ο Μιχαήλ του Μανταμάδος και γιατί μέχρι σήμερα γίνεται θυσία ταύρου από την Αγία Παρασκευή, το διπλανό χωριό, μέχρι εκεί στεφανωμένο και θυσιάζουν στον Διονυσίο. Θα πούμε, Ισχύει αυτό μέχρι σήμερα? Φυσικά. Η κολλητή μου φίλη στο Πολυτεχνείο, η Πινελόπη Μάτζαρη, μεγάλος τέλεχος εταιρείας τώρα, είναι από την Αγία Παρασκευή και μου τα έλεγε, και όταν είχα πάει το 2000, εκεί μου έλεγε για την πομπή αυτή, αλλά και πρόσφατα που πήγα, το κάνουν ακόμα βεβαίως. Και έχουν μάλιστα μεγάλους φούρνους εκεί πίσω από την εκκλησία, γιατί εκεί στο μοναστήρι, την εκκλησία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ του Μανταμάδο, και μαντάμες λέγονται οι αγελάδες σε τοπική διάλεκτο, και ο Διόνυσος είναι ταυροπός, έχει την όψη ταύρου. Ωραία. Καταλαβαίνετε τώρα. Μιχαήλ λοιπόν, αρχαγγελική οντότητα του Διονύσου, παρακαλώ. Διονύσου, και αυτό το λέει ο χριστιανός εναντίον Κέλσου. Ονομάζεται εσείς μέσα στα μυστήρια Μιχαήλ και λέει Γαβριήλ και Ραφαήλ. Λέει 3 ονόματα. Αυτός δεν περίμενα από αποκαλύψει για το χριστιανισμό, να σου πω τα αλήθεια. Απίστευτο. Να σας πω κάτι. Απίστευτο. Είναι λογικό, γιατί όταν τελειώνει σε ηλ, είναι ηλιακόν. Είναι ηλιακόν, γιατί και το ηλ στα εβραϊκά σημαίνει τον Θεό. Ουσιαστικά. Ναι, αλλά δεν όλα αυτά. δεν είναι εβραϊκές λέξεις. Έχουν ελληνική ετυμολογία. Ναι. Πήραν το ήλιος, πιστεύεις, δεν ξέρω αν πήραν με κάποιο τρόπο το ήλιος, το ηλ, και το βάλανε σαν δεύτερο συνθετικό στις λέξεις. Γιατί ο ήλιος είναι ο Θεός. Προφανώς. Μέχρι και τώρα το Ισραήλ είναι εις, στα αρχαία ελληνικά σημαίνει ισχύς. Ισχύ σημαίνει. Και το ρα, όπως λέμε ρουά, σημαίνει βασιλιάς. Στα γαλλικά, οι Γάλλοι το έχουν πάρει από εκεί. Το ρα είναι μια ονομασία ελληνική για βασιλιά. Το είχα αυτό στο νου ότι κάτι παίζει με το όνομά τους, με το Ισραήλ. Αν και... Ισραήλ, ισχύς του βασιλέου Ηλίου, παρακαλώ. Ισχύς του βασιλέου Ηλίου. Τα Ισραηλινά, αυτό το Ισραήλ δεν έχει καμία απολύτως ετυμολόγηση και έχω φτάσει σε κάποια συμπεράσματα όπως και εσύ, Μαρία, αλλά δεν θέλω ούτε εγώ σήμερα να τα πω ακόμα, γιατί ο κόσμος θα μπερδευτεί. Ας το αφήσουμε. Γιατί η σημαία τους είναι τον Νίκος Κηφιλώτης των Πυθαγορίων. Γιατί οτιδήποτε σύμβολο βλέπετε είναι ελληνικό, Ελλάς τα πάντα, Απολλώνιος Διανές. Ελλάς τα πάντα. Ναι. Να πω 2 πράγματα ακόμα. Να πω στους φίλους, γιατί πολλοί κόσμος έχει μπει αυτή τη στιγμή, να κάνουν εγγραφή και στο κανάλι αυτό, την Θετική Δοπαμίνη, και στο δικό σου, που το είχα καρφιτσώσει στην αρχή της εκπομπής τέρμα πάνω. Θα το βρούνε στα σχόλια. Θα το καρφιτσώσω και μόλις τελειώσει η εκπομπή, Μαρία, στα μηνύματα, καρφιτσωμένο στα σχόλια δηλαδή, τέρμα πάνω. Επίσης, να πω το εξής. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί αυξάνει το αλγοριθμός και αυτός ο λόγος, ο ελληνικός, μεταδίδεται σε όλο και περισσότερους.
Αυτό και θέλω να... Το κανάλι, όλοι όσοι κάνουμε εργασία πάνω στην αφύπνιση. Όλοι. Εγώ, να ξέρεις, έχω πει, είμαι από τους πολύ λίγους YouTubers που πραγματικά σου μιλάω χωρίς τα μούτρα μου τέρμα κάτω και έχω πει πάρα πολλές φορές. Χωρίς οι άλλοι να πούν κάνει εγγραφή στον Γιάννη, στο θετικό, έχω πει δεκάδες φορές και μάρτυρες μου όλοι οι συνδρομητές, κάνε εγγραφή σε εκείνον, κάνε σε εκείνον, κάνε σε εκείνον, κάνε σε εκείνον, οι οποίοι δεν ξέρω για ποιο λόγο έχουν κόμπλεξ, ποτέ δεν έχουν φιλοτιμηθεί να πούνε κάνε ρε εσύ μια εγγραφή και στο θετικό κάτι λέει και αυτός. Δεν πειράζει. Είμαστε όμως εδώ σήμερα και αυτό έχει σημασία. Προχωράμε δυναμικά. Η γη λοιπόν είναι σαν ένα δοχείο που ζητάει αίμα, είχες, αν μπορώ να σε παραφράσω. Σαν ένα δοχείο, γι' αυτό και τα σταθμόρα τα ζώα το έχει κάνει να αποδείξω ετυμολογικά γιατί γίνεται αυτό. Αυτές οι οντότητες οι οποίες υπάρχουν από κάτω από τη γη, που είναι νόες και είναι του Πλούτονος, της σειράς του Πλούτονος, γιατί αυτός είναι ο από κάτω που παίρνει την Περσεφόνη. Η Περσεφόνη σε φυσικό επίπεδο είναι ο κόκκος, έχει ουσία, είναι η ουσία που πέφτει στη γη και βάζεις νεράκι και λειτουργεί, έτσι ανθίζει. Σε ψυχικό επίπεδο είναι ο νους, η ουσία μου, που έρχεται μέσα στο σώμα και ποτίζεται με το καθαρό συναίσθημα. Είναι υγρής φύσεως, έχει κλάμα. Εντάξει. Για να ανθίσω εγώ και να θάλω εδώ πέρα. Άρα εδώ, όλες αυτές οι οντότητες που αναλαμβάνουν επί της γης το έργο του Πλούτονος για να δώσουν τους καρπούς στην ανισιδώρα γαία, δηλαδή σε αυτή που δίνει όλα της τα δώρα στους ανθρώπους, αυτές πρέπει να πάρουν, να γεμίσουν εθέρα. Εθέρα που είναι, το εξηγήσαμε, η ζωτική ενέργεια του σύμπαντος κόσμου για να τη δώσουν στο είναι φυτό. Είναι το πράνα ο εθέρας. Αν το πάρουμε με βάση τους Ινδούς, είναι το πράνα. Αυτό που υπάρχει τριγύρω μας. Είναι άλλη έννοια το πράνα. Αλλά νομίζω ότι αυτό είναι, γιατί δεν τα ξέρω τα Ινδουιστικά εγώ καλά. Το έχω ακούσει όμως. Το πράνα. Εγώ τα ξέρω. Ναι, δεν ξέρω καλά. Είναι μόνο ελληνικά, παιδιά, δεν πρέπει να κάνω, αλλά από την αρχή πήγα στα ελληνικά. Του Μαρτωρή, του αείμνηστου, του Μαριωρή. Ωραία. 100 από τον Μέγα Αλέξανδρο. Είπες σε μια εκπομπή. Πες μου. Μισό λεπτό, δεν τελείωσα εδώ πέρα. Αυτά λοιπόν πρέπει να πάρουν εθέρα. Το αίμα τώρα, πάμε, μέγα ετυμολογικών λεξικών. Από πού προέρχεται το αίμα? Είναι, λέει, από το ρήμα έθο με αλφαγιώτα. Από το ρήμα? Έθο με αλφαγιώτα, από εκεί είναι και ο εθέρας, που σημαίνει καίο και λάμπο. Δύο πράγματα σημαίνει, σαν τον ήλιο. Καίο και λάμπο, έτσι. Από εκεί, λέει, το ουσιαστικό που έχει το έθο είναι το έσμα, όπως λέει το πίθο, από το πίθο είναι το πείσμα. Είναι το έσμα και το σίγμα γίνεται δασία και βγαίνει αίμα. Άρα το αίμα είναι φορέας του εθέρα. Το καταλαβαίνουμε γιατί είναι από το ρήμα έθο. Αυτό λοιπόν, επειδή το αίμα είναι φορέας του εθέρα και έθη, γι' αυτό είμαστε ζεστοί και το αίμα είναι ζεστό. Γιατί ο εθέρας σημαίνει καίο και λάμπο. Καίο και λάμπο. Απίστευτο. Αυτό λοιπόν το αίμα είναι φορέας του εθέρα, της ζωτικής ενέργειας, που όταν ποτιστεί, προσέξτε, όταν ποτιστεί το χώμα με αυτό, το παραλαμβάνουν οι δαιμονικές οντότητες που είναι κάτω από το χώμα και δεν αξιώνουν τους ανθρώπους να ρουφήξουν ενέργεια από τους ανθρώπους, αλλά από το αίμα των ζώων που πέφτει κάτω. Γι' αυτό οι Έλληνες το ξέρανε και θυσιάζουν τα ζώα, τα οποία μετά τα τρώγανε βέβαια, πότιζαν τη γη με το αίμα των ζώων για να μην έχουν αξίωση από κάτω οντότητες να ρουφήξουν αίμα από τους ανθρώπους. Άρα να έχουν λιγότερες απώλειες στη μάχη. Η στρατή. Αυτό είναι θεουργία. Αυτό είναι θεουργία. Ξέρουν τι να κάνουν. Έτσι ακριβώς είναι, όπως σας λέω. Και να πω και κάτι άλλο που είναι δικιά μου παρατήρηση, που είναι εκπληκτικό. Στον Καναδά που ήμουνα, ρε παιδιά, και στην Αμερική που έχω πάει σε πολλά μέρη, αλλά και στην Ευρώπη, δεν μυρίζουνε τα δάση. Νιώθεις τη φρεσκάδα, αλλά δεν νιώθεις την οσμή. Εδώ τα λουλούδια μυρίζουν, το γαρίφαλο μυρίζει, το τριαντάφυλλο μυρίζει. Όταν πάρεις ένα τριαντάφυλλο από την Ολλανδία, είναι ωραίο, αλλά δεν μυρίζει. Γιατί, ρε παιδιά, γίνεται αυτό?
Ακούτε τη δικιά μου εξήγηση τώρα γιατί. Γιατί τα ελληνικά χώματα έχουν πιει πολύ αίμα ηρώων. Γι' αυτό έχουν χορτάσει υποχθόνιες οντότητες κάτω και δίνουν αυτό ως οσμές. Απίστευτο. Αυτή είναι η δικιά μου κατάθεση. Και πέστε μου πώς εξηγείτε να μυρίζει το γιασεμί εδώ και να σου σπάει τη μύτη, και είναι το αγαπημένο μου λουλούδι, γι' αυτό το αναφέρω. Γιατί αρχίζει και τη νύχτα. Και γι' αυτό όταν έγραψα τον Ελίτη και Ορφισμό, το πρώτο βήμα που έβαλα είναι για το γιασεμί που λέει ο Ελίτης και λέω το αφιερώνω σε όλες τις ψυχές που σαν γιασεμιά σκορπάνε το άρωμά τους στη νυχτιά του κόσμου. Έτσι πάει. Βάλε μια ανωτελεία να τους πω το εξής. Πώς είναι δυνατόν να τα θυμάσαι όλα αυτά απ' έξω. Ελάτε παιδιά, ελάτε, βοηθήστε με. Ελάτε βοηθήστε με, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πώς είναι δυνατόν τόσα πολλά αρχαία να τα έχεις εδώ μέσα, να βγαίνεις χωρίς σημειώσεις και να τα απαγγέλεις από μνήμης. Θα χτυπήσω το κεφάλι μου σε λίγο στον τοίχο, δεν υπάρχει. Είναι δυνατόν, δηλαδή τώρα σοβαρά. Είμαστε στη 1 ώρα και 20 λεπτά και συνεχίζεις και το κάνεις. Δεν υπάρχει αυτή η γυναίκα, δεν υπάρχει. Έχω πάρει θετική ντοπαμίνη. Φαντάζομαι ότι αυτό είναι που γράφουν και τα παιδιά στα σχόλια, τόση ώρα που μιλάμε, ότι πραγματικά έχουν πάθει σοκ, έχουν συγκλονιστεί, δεν ξέρεις τι μήνυματα έχεις πάρει. Θα πρέπει μετά μόνο να μπεις μετά την εκπομπή, να δεις τι σχόλια σου γράφουν στην ζωντανή συζήτηση. Είναι ευχαριστώ όλους και με συντηρούν πάρα πολύ και μπορούν γιατί είναι να συνεχίσουν, όπως λέω αυτά. Ναι. Έχει μεγάλη μνήμη RAM, λέει η Ηλιάνα, που είναι 3 χρόνια στο κανάλι. Η Ηλιάνα μας είναι εκλεκτή φίλη του καναλιού και λέει έχει μεγάλη μνήμη RAM. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει. Απίστευτο. Να πω κάτι πάνω σε αυτό. Σε αυτό. Εννοείται. Ενώ εγώ μπορεί να μην... θα έλεγα ότι έχω επιλεκτική μνήμη. Δηλαδή, μου λέει, μα καλά δεν σου πάρε παιδί μου ότι πήγαμε εκεί και... Δεν θυμάμαι, είναι άχρηστο, δεν το συγκρατώ. Συγκρατώ γι' αυτό επειδή δεν το θυμάσαι, δεν πειράζει. Αλλά τον ορφικό ύμνο το θυμάσαι. Π.χ. ή τον ομηρικό ύμνο. Ναι, δεν είπα. Το πράγμα είναι τρομερό και να ξέρεις ότι τα συγχαρητήρια πέφτουν βροχή. Ακόμα και τώρα που μιλάμε. Είναι παιδιά, κοίταξε, θεωρώ ότι όταν ασχοληθείς πάρα πολύ συστηματικά με την ψυχή σου, όχι για να προβληθείς, όχι για να οικονομήσεις. Εγώ, όταν έβγαλα τα πρώτα μου βιβλία, την Οδύσσεια, με τα δικά μου χρήματα, εγώ χρηματοδοτώ βιβλία, εγώ τα χρηματοδοτώ. 2 χρόνια τα έξοδα του σπιτιού τα έχει αναλάβει ο Άγγελος. Γιατί έπρεπε εγώ... Ο γιατρούς. Ο Άγγελος, ο μικρός. Γιατί δηλαδή εγώ πλήρωνα μόνο τους λογαριασμούς. Τα άλλα, τα φαγητά, όλα, τα ανέλαβε εκείνος για να πληρώσω εγώ τις εκδόσεις, για να έχω τον έλεγχο πλήρωση των εκδόσεων. Και μου λέγανε κάποιοι φίλοι, θα βγάλεις τίποτα από αυτό. Λέω, δεν κατάλαβα. Εγώ έχω δώσει σε αυτά, όχι να βγάλω. Είσαι τρελή. Για τους λέω και εγώ για το κανάλι. Είναι δυνατόν να διαδοθεί το φως. Και όταν διαδοθεί το φως, μετά, εμένα, αν μου λέγανε ότι θα εξαντλούνται τα βιβλία μέσα σε 1 χρόνο και τα Ελευσίνια μυστήρια σε 4 μήνες θα βγαίνανε δεύτερα σε πωλήσεις στην Ελλάδα και θα έπαιρνα από το public σημείωμα ότι είσαστε δεύτερα σε πωλήσεις στην Ελλάδα, λέω τι είναι αυτό. Με το που βγήκαν τα Ελευσίνια μέσα στον κοροναϊό, έτρεξε ο κόσμος να τα πάρει. Δηλαδή, έχω συγκινηθεί τόσο πολύ και λέω, το σύμπαν στο επιστρέφει αυτό. Γιατί δεν έχεις άλλο στο μυαλό σου, ας πούμε. Το θέμα είναι να αξιωθείς σαν υπηρέτης του φωτός. Να είσαι μια εργάτρια μέλισσα του λόγου. Σήμερα το μεσημέρι, να σε διακόψω, σήμερα το μεσημέρι έλεγα αυτό ακριβώς το πράγμα στα παιδιά, στα μέλη του καναλιού, ότι ποτέ δεν έχω δει το κανάλι εγώ, ούτε για τα οικονομικά, ούτε για τίποτα. Εννοείται ότι ως YouTubers, ό,τι σου δώσει ο κόσμος, χαίρεσαι για αυτό το πράγμα και τους έχω πει ένα πράγμα, μια υπόσχεση, και εδώ είναι βασικά, τι να σου πω τώρα, ό,τι μου κάνουν τα μέλη από δωρεές και οτιδήποτε, γίνεται αυτό. Θα γίνει βιβλίο. Χαίστηκα εγώ για μένα,
για τα λεφτά. Ούτε που με νοιάζει. Και με ξέρουν ότι εγώ έτσι μιλάω, έτσι εκφράζομαι. Αυτός είναι ο Γιάννης, αυτή είναι η Μαρία. Εγώ έτσι είμαι. Δεν με νοιάζει τι θα γίνω εγώ. Θέλω να υπάρχει παρακαταθήκη για τους επόμενους. Αυτή είναι η μανία μου. Είναι η εικόνα μου. Όταν λοιπόν το συλλαμβάνει, το παίρνει το σύμπαν αυτό το μήνυμα, σου δίνει χαρίσματα. Μνήμη Ράμα, ας πούμε. Μνήμη Ράμα, ας πούμε. Που λέει και η Ηλιάνα πριν από λίγο. Έτσι ακριβώς, δεν υπάρχει. Να σε ρωτήσω κάτι ακόμα τώρα που είμαστε πάρα πολύ ζεστοί. Τι ήταν τελικά ο Πίθωνας που ετόξευσε, σκότωσε ο Απόλλωνας? Γιατί έκανες ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο για τα τέμπη. Και επίσης αυτή η λέξη τέμπη, τύμβος, που είναι ομαδικός τάφος όπως έχουμε πει, συνδέεται με τη λέξη temple στα αγγλικά. Πολύ ετυμολογικά. Γιατί τα τέμπη μπορεί να είναι τέμπη, αλλά πώς μπορεί να υπάρχει ετυμολογική συγγένεια? Γιατί οι Άγγλοι ξέρουμε ότι ό,τι έχουν πάρει σχεδόν είναι είτε από τους Αγγλοσάξονες, είτε από τους Σκανδιναβούς, είτε από τους αρχαίους Έλληνες. Σωστά. Δεν υπάρχει η λέξη Stein στα γερμανικά έγινε stone. Και πολλές άλλες χιλιάδες λέξεις. Πάρα πολλές νορβηγικές, πάλι το ίδιο. Άρα ουσιαστικά τα αγγλικά είναι ένα τεράστιο κράμα 3 ευρωπαϊκών γλωσσών. Εντάξει, σουηδικά, που είναι οι Νορβηγοί που πήγαν εκεί, οι Vikings και οι Δανείοι, τα γερμανικά και φυσικά τα ελληνικά. Και μάλιστα ομηρικά επίτρεψε μου να πω. Μάλιστα ομηρικά επίτρεψε μου να πω. Ομηρικά, βέβαια, εννοείται. Έκανα μαθηματάκια δωρεάν σε παιδιά. Θα το πω. Έκανα μαθηματάκια δωρεάν σε παιδιά και έπαιρνα πρώτη γυμνασίου τώρα και ήταν πολύ ενδιαφέρον. Και τους έπαιρνα την αλφα ραψοδία της Οδύσσιας και τους 10 πρώτους στίχους, 11, και λέω βρέστε τώρα τα ελληνικά που λέμε σήμερα και τα αγγλικά. Και όταν είδανε μέσα εκεί το poses, που είναι το boss στα αγγλικά, και το daughter που είναι θυγατέρ, και γι' αυτό είναι Dauachter. Ναι, και αυτό το Dauachter μεταξύ, μια χαρά σανσκριτικό γίνεται Dauachter, δηλαδή καταλαβαίνεις ότι τα αγγλικά κάτι έχει παίξει, στα αγγλικά. Γιατί δεν θέλω να, επειδή πάρα πολλοί κόσμος προσβάλλεται και εγώ με τα Ινδοευρωπαϊκά, γιατί εγώ το έχω εξηγήσει. Για μένα δεν υπάρχουν Ινδοευρωπαϊκά, υπάρχουν Ινδοελληνικά. Πρόσεξε, Χατζηγιαννάκης, παρένθεσης, πάλι χημικός μηχανικός, μηχανικά. Το ξέρω, είναι κορυφαίος. Έχω προτείνει πάρα πολλές φορές να τον δούνε στο κανάλι και ο κόσμος τον παραδέχεται. Πάρουμε τα κρεμμυδάκια ο Χατζηγιαννάκης. Ο άνθρωπος είναι έτυφωτος μπροστά και πολλές φορές παρακολουθώ και λέω, είναι οι στιγμές που λέω, τώρα σε έχασα. Τώρα σε έχασα. Πριν λίγο σε είχα. Πού πήγες τώρα? Δηλαδή, το δίγαμα ειδικά, κάθεται ο τύπος και κεντάει, ο άνθρωπος είναι έτυφωτος μπροστά. Και έχει αποδείξει ότι... Επιτρέψέ μου, είναι μαθηματικός νους. Τελεία. Ναι. Τα μαθηματικά είναι έτσι. Οπότε, προσέξτε, ποιος αποκωδικοποίησε τη γραμμική Β? Ο Μάικλ Βέντρης. Τι επάγγελμα? Αρχιτέκτον, άλλος μηχανικός. Ναι, άρα κάτι γίνεται. Όταν στο Πολυτεχνείο μας μαθαίνουν, το μυαλό μας είναι σαν ένα μολύβι που το βάζει στην ξύστρα. Έτσι γίνεται στο Πολυτεχνείο. Οπότε όταν ένας μηχανικός ασχοληθεί με τέτοια θέματα είναι ιδιαίτερο. Είναι ιδιαίτερη, ας πούμε, προσέγγιση. Δεν μπορεί να την ειδηθεί, ας πούμε, ένας φιλόλογος. Δεν μπορεί να σκεφτεί έτσι όπως ένας μηχανικός. Αυτό είναι. Να ευλογήσουμε και τα γένια μας. Δηλαδή, η αλήθεια είναι ότι όντως, ο Σπυρίδης, ας πούμε, που λέγαμε, ο Χατζηγιαννάκης, τι να κάνω, είναι μαθηματική νόηση. Αυτό που σου έλεγα και στο τηλέφωνο προχθές, ότι τα έργα σου, αν ήταν στην αγγλική γλώσσα, γραμμένα, ή στην Αμερική και είχες πολύ δυνατό εκδοτικό οίκο και εκεί, στην Amazon τώρα θα ήσουν πρώτη.
στην Amazon τώρα, θα ήσουν πρώτη. Ναι, καλομελέτα και έρχεται. Θα το καλομελετήσω, εννοείται. Τα ελευθερία μυστήρια έχουν γραφτεί στα αγγλικά και τα έχει προλογίσει καθηγητής Ανοιχτού Πανεπιστημίου της Οξφόρδης, ο Τόνι Ρόιλε, και τα έχει επιμεληθεί κιόλας. Και μου έχει κάνει τις 12 σελίδες των Ρουσινίων που λέει για το πεδίο Higgs και τις εξισώσεις Πλάν και Αϊνστάιν και το Z-Boson, το σωματίδιο, που πώς το λέγανε στα Ελευσίνια. Αυτό μου το έχει γράψει με τέτοιο τρόπο που έκλαιγα από τη χαρά μου, σαν να διαβάζω ακαδημαϊκό κείμενο. Δεν υπάρχει. Που το είπες, απίστευτο, απίστευτο. Να απαντήσουμε λοιπόν. Τώρα μέχρι το καλοκαίρι θα βγει αυτό. Να επανέλθουμε. Ποιος ήταν τελικά ο Πίθωνας που τόξευσε ο Απόλλωνας? Πες. Τι είναι ο Απόλλων? Πρέπει να ξέρουμε τι είναι ο Απόλλων και τι είναι ο Πίθων για να καταλάβουμε τι πάνε να πει τον τόξευσε. Ο Απόλλων, να σας τον δείξω, νάτος. Εδώ τον έχω. Είναι η οικογένεια των θεών. Το παρατήρησα το μεταξύ λίγο να σπίτι το background της κυρίας Μαρίας. Έτσι ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, η ιερά οικογένεια των θεών. Ο Απόλλων είναι, σαν να λέμε, ο νοητός ήλιος, της δικαιοσύνης ηλία νοητέ, στον οποίο επιστρέφει ο νους, όχι η ψυχή, γιατί δεν έχει ψύχος ο ήλιος, έχει μόνο πυρ. Και ο νους είναι εθερικός, είναι υπερδονούμενον πυρ. Αυτό λοιπόν, ο νους του ανθρώπου κάποτε όταν εξαγνιστεί η ψυχή, επιστρέφει στον νοητό ήλιο. Αυτός δεν ασχολείται με τα υλικά. Ο αδελφούλης του ο Διόνυσος ασχολείται. Γι' αυτό και στους Δελφούς έχουμε συλλατρεία. Ο Διόνυσος είναι και Χθόνιος και Ολύμπιος. Ο Απόλλων είναι μόνο Ολύμπιος. Εντάξει. Ο Απόλλων λοιπόν είναι εκεί που θα φτάσει ο νους του ανθρώπου φωτισμένος. Θα είναι μέσα στο φως των νοητών κόσμων, των εθερικών πεδίων, των μακάρων. Αυτών που είναι μακράν. Εντάξει, από εμάς, από την ύλη. Αυτός θέλει να πάρει το νου του ανθρώπου από τη γη να τον ανεβάσει πάνω. Για να το κάνει αυτό, πρέπει να το ξέψει την σαπίλα μέσα στον άνθρωπο. Γιατί πώς θα εξαγνιστείς? Ξέρετε, η αδελφούλα του που βοηθάει τη μάνα τους να τον γεννήσει τον Απόλλωνα, η Άρτεμις, είναι αρετή, αρέταρτε. Αρετή σύστορ, λέει ο Κρατήλος, βαθιά γνώστρια της αρετής. Εάν δεν έχεις αρετή και δεν είσαι άρετος, δεν βλέπεις το φως του Απόλλωνος. Δεν γεννάς μέσα από το νέο πνευματικό οργανισμό, μένεις στραβάδι. Εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση να πας στο φως. Άρα, για να γεννηθεί ο Απόλλων, για να μπορείς να φτάσεις εκεί, πρέπει να το ξεφθεί η σαπίλα μέσα σου με κλειδί την αρετή. Εντάξει, αυτό. Αυτός λοιπόν το ξέβει την κακότητα, τη σαπίλα του ανθρώπου. Και γιατί λέει, είχες ετυμολογικά ο Πίθων. Είναι από το ρήμα πίθο με ύψιλον που σημαίνει σαπίζω. Σαπίζω. Πρόσεξε, τι φοβερή ετυμολογία έχει. Έχει δύο ετυμολογίες. Η μία είναι του καλού και η άλλη του κακού. Μα έχει ετυμολογία του καλού ο Πίθων. Βεβαίως. Από το ρήμα πινθάνομαι, που σημαίνει ζητώ να μάθω. Εξωγεπηθία. Εξωγεπηθία. Ή όχι? Γιατί δεν γίνεται η πυθία να συμβολίζει τη σαπίλα. Ακριβώς. Βάζει ετυμολογία εκεί. Ακριβώς. Άρα, ο Απόλλων είναι αυτός ο οποίος θα σου δώσει τη μυστηριακή γνώση, γιατί εσύ πινθάνεσαι, ζητάς να μάθεις τι σου γίνεται και μέσω των μουσών δίνει τη μυστηριακή γνώση ο Απόλλων, άρα είναι πίθιος, από το πινθάνομαι, ανταποκρίνεται σε αυτό το αίτημα της ψυχής σου να μάθει τη συμπαντική αλήθεια, εντάξει. Αλλά ταυτόχρονα είναι και αυτός που αφανίζει τη σαπίλα του συστήματος εδώ πέρα και της ψυχής. Το σάπιο πράγμα μέσα σου, μέσω της αρετής, έτσι, της αδελφούλας του, ουράνη δίδυμη αυτή. Και ερώτημα τώρα, γιατί όταν σκοτώνει τον Πίθωνα πρέπει να καθαρθεί? Πάει, λέει, στην Κρήτη. Πατρίδα, η μάνα μου είναι από την Κρήτη, έτσι. Πάει και μάλιστα από τον Ομοχανίων, που πήγε και ο Απόλλων στον Ομοχανίων πήγε, παιδες. Εμείς από δίπλα, από το Ηράκλειο. Πήγε προς τα κάτω, σφακιά μεριά, από εκεί.
Από εκεί λοιπόν είναι αυτός ο ιερέας που καθαίρει τον Απόλλωνα και λέγεται Καρμάνορ. Καρμάνορ, σας θυμίσει το κάρμα. Αυτός καλέ γεννάει τον Έβουλο και αυτός γεννάει την Κάρμη. Να το κάρμα από που βγαίνει. Δηλαδή, δεν μπορείς να σκοτώσεις το κακό τελείως. Γιατί πώς θα ξεπληρωθεί το κάρμα αν εγώ δεν πάθω κακό. Δεν γίνεται. Πρέπει να το πάθεις. Μπράβο. Πρέπει να το πάθεις. Λοιπόν, το ξέρει και πρέπει να καθαρθεί. Δεν μπορώ να πάρω όλους τους Νόες πάνω, παιδες. Εντάξει, αν δεν έχετε ξεπληρώσει την ημαρμένη εδώ πέρα, δεν έχει ανωδική πορεία. Καθίστε κάτω στη γέα. Διόνυσε, ανάλαβε. Ναι. Ο Διόνυσος και θα αναλάβουν και τα σεπτήρια. Οι καθαρμοί, μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση αυτό που ανέφερες στην εκπομπή που είδα. Τα σεπτήρια, και δεν είσαι έτοιμος με ύψιλον, αν δεν είσαι με όμικρον γιώτα, αυτό το σεπτήρια δεν λέμε σήμερα και αντισηπτικό. Σχετίζεται ή όχι, γιατί είπες ότι τα σεπτήρια ήταν προκειμένου να γίνονται διάφοροι καθαρμοί. Το αντισηπτικό, το σι είναι με ήττα και είναι από το σύπο που σημαίνει και αυτό στα πίσω. Έχει ετυμολογική συγγένεια. Το αντισηπτικό σημαίνει ότι πάει αντίθετα στο να σαπίσει το δέρμα σου, το κορμί σου. Γιατί αν το Μητρόπουλο το φάει θα σαπίσει. Αυτό το σιπτ έχει συγγένεια από τα σεπτήρια. Όχι το σεπτήρια. Ακριβώς, με το σεπτ. Λοιπόν, αυτό το σίγμα πολλές φορές γίνεται από τη δασία. Το ξέρετε αυτό. Λέμε, ας πούμε, υπέρ, σούπερ. Σούπερ. Πάει, η δασία του ύψιλον γίνεται σίγμα. Αυτό συμβαίνει και στα ελληνικά. Λέμε, σεπτός, ο σεβαστός. Γιατί αυτό είναι από το 7. Η επτάς, που έχει δασία το 7, γίνεται σίγμα μπροστά και γίνεται σεπτάς. Σεβαστός. Λοιπόν, τι ονομάζουν οι Πυθαγόροι επτάδα? Άμα πας στον Ιάμπληχο, θεολογούμενα της αριθμητικής, θα δεις ότι η επτάς λέγεται, κρατηθείτε, Αθηνά. Γιατί? Η επτάς λέγεται Αθηνά. Γιατί λέει είναι αμήτωρ και παρθένος. Δηλαδή, μέσα στη δεκάδα, το 7, είναι ο μόνος αριθμός που δεν γεννάει άλλους, είναι παρθένος. Δηλαδή, δεν είναι σαν το 2 που γεννάει το 4, το 6, το 8, το 3 γεννάει το 6, το 9, το 5 γεννάει το 10, το 4 γεννάει το 8, 2 επί 8. Δεν γεννάει άλλους, το 7 δεν γεννάει. Το 1 γεννάει τα πάντα. Εντάξει, το 1 γεννάει τα πάντα. Η μονάδα, ας πούμε, κοσμικός νους, γεννάει τα πάντα. Η επτάς είναι παρθένος λοιπόν γιατί δεν γεννάει το 7 άλλον αριθμό μέσα στη δεκάδα και αμήτωρ γιατί δεν έχει μητέρα, γιατί δεν γεννιέται από κανένα αριθμό. Γιατί το 4 γεννιέται από το 2, το 6 από το 2 επί 3, το 8 από το 2 επί 4 κτλ. Το 9, το 7, το 5 δεν γεννιέται, γεννάει. Το βλέπεις. Άρα όλοι οι αριθμοί ή θα γεννάνε ή θα γεννιούνται και τα δύο. Το 7 ούτε γεννιέται ούτε γεννάει. Και ερχόμαστε τώρα. Πολύ ωραία, λέγεται Αθηνά. Και τι παίζει με την Αθηνά και το σεπτήρια και τέτοια εδώ πέρα που λέμε? Πρόκλος. Ύμνος εις Αθηνάν. Πολύμητην. Ύμνος του Πρόκλου. «Η την όλην ημαρμένη κινούσα και ποδηγετούσα τα ποιήσεις αυτής». Δηλαδή, αυτή κινεί όλη την ημαρμένη, τη μοίρα μας, και την ποδηγετεί. Και αυτή αποφασίζει το τι θα γίνει σε σένα, σε μένα, και τα 3 κακά της μοίρας μου. Αυτή τα αποφασίζει. Η κοσμική σοφία. Επομένως, τα σεπτήρια είναι τελετές καθαρμού, καθαγιαστικές, γιατί
δεν μπορούμε να αφανίσουμε το κακό, προκειμένου η ψυχή μας να πάθει τα κακά που έκανε στους άλλους. Αυτό ακριβώς. Δεν και πρέπει αυτό να πάθουμε αυτά που οφείλουμε στο καλό μας. κανονίζει η κυρά της ημαρμένης που λέγεται Αθηνά ημαρμένη. Αυτό, καταλάβατε. Άρα αυτό λοιπόν είναι, γι' αυτό θέλει καθαρμό Απόλλων. Δεν μπορείς να τους πάρεις όλους φίλε έτσι. Όχι. Και τι θα μείνει κάτω εδώ πέρα, θα μείνει το κακό. Δεν μπορεί να σκοτώσει το κακό. Όσο και να θέλεις να φωτίσεις, πρέπει να υπάρχουν και κακοί. Τι να κάνουν τώρα. Δεν γίνεται. Αυτό ήθελα σήμερα να το ρωτήσω. Δεν γίνεται να μην υπάρχουν κακοί. Είναι ο τροχός της ζωής. Και κάτι άλλο να παρηγορηθούμε. Ούτε μόνο κακοί μπορεί να υπάρχουν. Ούτε μόνο κακοί. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Δεν γίνεται η νέα τάξη πραγμάτων. Πλανάτε πλάνη νικτράν. Αν νομίζει ότι θα υπάρχουν μόνο βλαμμένοι, τυφλωμένοι, αποχαυνωμένοι και όλοι αυτοί. Θα υπάρχουν και αφυπνισμένοι και φωτισμένοι και δεν μπορεί να τις αφανίσει. Πώς θα γίνει δηλαδή. Ναι. Ό,τι και να κάνουν. Ναι. Και αυτό το σεπτήρια... ερώτηση. Ναι. Το σέπτιμους στα λατινικά δεν σημαίνει 7. Νομίζω ότι στα λατινικά έμεινε λίγο πιο κοντά στο έτοιμο, στην αρχική του ρίζα. 7 σημαίνει. Ναι, μπορεί. Ναι, δεν το ξέρω λατινικά. Ναι. Εγώ ήμουν του πρακτικού. Ακριβώς. Υπήρχε μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση που την έκανε στην προηγούμενη εκπομπή ο άνθρωπος που κάνατε μαζί την Ελευσίνα Μυστήρη. Ο Ταξιάρχη. Ο Ταξιάρχη. Σε ρώτησε πόσο αρχαία είναι τα Ελευσίνα Μυστήρια και απάντησες από την εποχή των πελασγών και της Αιγιίδας. Είτε με τη σταδιακή καταβήθηση είτε όχι. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω, γιατί έχω ασχοληθεί και παραπάνω και με τις Μεσοποτάμιους και βλέπω ότι τα πολύ πολύ παλιά χρόνια έχουμε μια λανθασμένη εντύπωση ότι σώνει και καλά στη Μεσοποταμία δεν πρέπει να ζούσαν Έλληνες αλλά Άραβες. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το έχουμε πάρει αυτό. Τι θέλω να πω. Γκιομπέγκλι Τέπε. Το Γκιομπέγκλι Τέπε και ξένοι συγγραφείς και Έλληνες και ο Ναυσίνος υποστηρίζουν ότι είναι συνδεδεμένο και οι Τούρκοι σήμερα αρχαιολόγοι με τον Σύριο και ότι πολύ πιθανόν να μην έχει καμία σχέση ούτε με Μεσοποτάμιους, ούτε με Χαλδαίους, ούτε με Πέρσες, ούτε με Άραβες, ούτε με Εβραίους, αλλά ότι οι πρώτοι κάτοικοι που κατοικούσαν σε εκείνη την περιοχή, στο Γκιομπέγκλι Τέπε, ίσως είχαν σχέση με τους αρχαίους Έλληνες πελασγούς. Αρχαία πανάρχια φύλλα. Πώς είναι αυτό στη Μεσοποταμία? Το Γκιομπέγκλι Τέπε είναι τα μεγαλυθικά που έχουν βρεθεί στην νότιο-ανατολική Τουρκία και είναι τεράστια, είναι σε λόφο, αυτό θα πει Τεπέ, Τεπέ σημαίνει λόφος. Οι αρχαιολόγοι έχουν βρει μόλις το 10% και έχουν ξεθάψει. Είναι απορίας άξιων πώς χτίστηκαν αυτά τα μεγαλυθικά. Αλλά αυτό που έκανε πιο πολύ μεγάλη εντύπωση σε όλους είναι ότι υπάρχουν και φαλικά σύμβολα, υπάρχουν συγγένειες με αγάλματα που έχουν βρεθεί στη Λάρισα στην Ελλάδα. Ο κόσμος αυτά δεν τα ξέρει. Και λες ας πούμε, στην προηγούμενη εκπομπή, είναι λες τόσο παλιά όσο και η πελασγή της Αιγιίδας. Άρα, αυτά τα μυστήρια πρέπει να είναι... Ο Γουδής τα λέει αυτά που έχει κάνει την απίστευτη μελέτη. Που τον έχω πόσο αρχαία μπορεί να είναι? Δηλαδή, ο Γουδής πώς έφτασε στο γεγονός να σκεφτεί ότι τα μυστήρια μάλλον είναι χιλιάδων ετών και ότι συνεχίστηκαν και ότι μόνο με την επικράτηση δυστυχώς ή ευτυχώς του χριστιανισμού σταμάτησαν τα μυστήρια ή αναβλήθηκαν ή γίνονται κρυφά από όσο μας λένε. Αλλά την εποχή που αναφέρονται οι αρχαιολόγοι για το Γκιομπέγκλι Τέπε, που είναι πανάρχια, ήταν κανονικά κοινά προσβάσιμα σε πολύ μεγάλο κόσμο. Γιατί μιλάμε για έναν λόφο, ο οποίος σήμερα έχει ανασκαφεί μόλις το 10%. Τίποτα. Ναι. Και βλέπουμε ότι υπάρχουν αστερισμοί. Υπάρχουν σύμβολα φαλικά που ξέρουμε όλοι τι σημαίνει αυτό. Δεν είμαστε χαζοί. Καρναβάλια, τα βλέπουμε σήμερα.
Όλα λοιπόν μας δείχνουν ότι η παρουσία των Ελλήνων σε αυτή την περιοχή της Λεκάνης Μεσογείου πρέπει να έχει δίκιο ο Γουδής. Πρέπει να είναι χιλιάδων ετών η παρουσία μας. Και θεωρώ ότι ασυζητητοί οι Έλληνες έχουν σχέση με το Σύριο. Έχουμε. Με το Σύριο. Αν θέλεις, και η λέξη, όταν βρήκα ένα χαρακτηρισμό του Συρίου, ξέρετε πώς λέγεται ο Σύριος, ο Πλούταρχος μας το λέει, Μέρη, με αλφαγιώτα ροήτα, όπως Μαρία Μέρη. Μέρη, αλήθεια. Και θα σας πω, και λέγεται Μέρη ή Μέρα, με αλφα στο τέλος. Μέρη ή Μέρα. Δεν είναι τυχαίο που Μέρα λεγότανε ο σκύλος του Ικάριου, που ήταν ο πατέρας της Ηριγόνης, στον οποίο ο Διόνυσος δίδαξε την καλλιέργεια του ίνου στην περιοχή που σήμερα στην Αττική λέμε Διόνυσο. Αυτά τα αναλύω πάρα πολύ καλά μέσα στο βιβλίο μου Διόνυσος, που θεωρώ το πιο βαθύ σε γνώση βιβλίο απ' όλα. Γι' αυτό και είναι εξαντλημένο. Πρώτα εξαντλημένα τα Ελευσίνια, ναι. Ο Διόνυσος είναι δύσκολο βιβλίο, θέλει μελέτη, δεν το διαβάζεις έτσι άνετα. Τα Ελευσίνια τα διαβάζεις πιο άνετα. Τα Ελευσίνια προήλθαν από το Διόνυσό μου, ως ένα κομμάτι της λατρείας του. Αλλά ο Διόνυσος... Αυτό λοιπόν δεν είναι τυχαίο που, προσέξτε, ο σκύλος της Ηριγόνου, μήπως είναι ο αστέρας του Μεγάλου Κοινός, λέμε, ο Σύριος, που λέγεται και Μέρα, και μας το λέει και ο Πλούταρχος, ότι λέγεται Μέρη, είναι από το ρήμα μαρμέρο, με αλφαγιώτα, με το μαρμέρο. Λάμπο. Μπράβο, αστραποβολό. Εξού και μάρμαρο. Μαρμέρο. Μπράβο, από το στόμα μου το πήρες. Επειδή αστράφτης στον ήλιο. Ακριβώς. Αλλά και η Μαρία είναι η μαρμέρουσα Ρία. Είναι αστραποβολά. Η Μαρία είναι αυτή που αστράφτει και όχι η Μαριά που μας έχουν πει. Εγώ δεν το δει. Να σας πω, είναι δυνατόν να έψαξα την ετυμολογία του ονόματός μου, δεν γίνεται. Λοιπόν, οπότε έχει ένα μαρ και ένα ρία. Η μαρμέρουσα ρία, η αστραποβόλα ρέα, η ροή ζωογονίας. Απίστευτο. Ή η μάτι ρία, η μητέρα ρέα, όπως θέλει. Τρομερό. Πού να σταθώ, δεν ξέρω πού να σταθώ. Αυτό λοιπόν, επανέρχομαι εδώ, αυτός λοιπόν ο Αστραποβόλος Σύριος έχει αποτυπωθεί σαν κώδικας και στις πυραμίδες, θεωρώ, αλλά και στην ελληνική μυθολογία. Και θα σας πω τώρα τι άλλο ξέρω για το Σύριο. Οι πυραμίδες είναι ακριβώς η ζώνη του Ορίωνος, που είναι ο αστερισμός, στον οποίο ανήκει το αστέρι του Μεγάλου Κοινός, που είναι ο Σύριος. Ο Ορίων έχει δύο σκυλάκια, το μικρό και το μεγάλο Κίνα, και κυνηγάει τις Πλειάδες, τον Ταύρο. Έτσι. Οπότε είμαι και Ταύρος, οπότε τα έχω ψάξει καλά. Α, και εσύ. Άμα, εντάξει. Και θα αγαπώ και ο Διόνυσος, οπότε εντάξει, δεν με το παίρνω. Οπότε, αυτά είναι όλα κώδικες βέβαια, τι κυνηγάει ο Ορίωνας, αλλά η ζώνη του Ορίωνος, αν τη δείτε στον ουρανό, μεσουρανεί αυτό το πράγμα κοντά στα Χριστούγεννα. Εκεί κοντά στα Χριστούγεννα, 9.30 ώρα το βράδυ, αν δούμε πάνω, βλέπουμε αυτά τα τρία αστεράκια, το ένα έτσι πίσω από το άλλο. Αυτά είναι τρεις μάγοι που βάλανε μετά οι φίλοι μας. Ναι. Ξέρεις τι θα γίνουμε με τον χριστιανισμό, άστο. Δεν θέλω να με βλέπουν μπροστά τους. Όπου με βλέπουν, φεύγουν. Οι φίλοι μου όταν ακούνε τέτοια, να λέω τέτοια, ας πούμε, φεύγουν. Αλλά τώρα τελευταία κάτι γίνεται. Αν εγώ όμως πω ότι είναι παγανίστρια, αλλά δέχομαι τον Μιχαήλ, θα με πούνε τρελή αυτή της Μιχαλούς χρωστά. Δεν γίνεται. Πού να εξηγήσεις τώρα, να τους εξηγείς, να τους πεις αυτά τα πράγματα.
Άστο. Ότι Λοιπόν, υπάρχει Σοφία από λοιπόν, πίσω. Η ζώνη του Ορίων εκεί για να σηματοδοτήσει την καταγωγή των Ελλήνων και προσέξτε, Φαραώ. Είναι φάος ρα του βασιλέως Ωμέγα. Του Μεγάλου Βασιλέως. Το φάος, το φως του Μεγάλου Βασιλέως. Τι γίνεται με αυτό τώρα? Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Αφού η λέξη Φαραώ δεν είναι ελληνική, θα έπρεπε να γράφεται κανονικά με ωμέγα, όπως και η λέξη Ιεχωβάς θα έπρεπε να γράφεται κανονικά με όμικρον, αλλά γράφεται και αυτή με ωμέγα. Όπως και στο Αλλάχ υπάρχουν 2 λάμδα αντί για 1. Και εγώ πιστεύω ότι ο νομοθέτης δεν είναι χαζός. Ξέρει πάρα πολύ καλά για ποιο λόγο κάνει κάποιες συγκεκριμένες τοποθετήσεις γραμμάτων. Δεν μας ενδιαφέρουν φυσικά, γιατί κάποια είναι και από αλλοεθνείς, αλλά έχει σημασία ότι κάτι παίζει. Υπάρχει μια σύνδεση. Πώς του είπε ότι επειδή είναι ωμέγα δεν είναι ελληνικό, επειδή είναι κατάληξη ωμέγα? Ο Τινδάρεο, ο μπαμπάς της Ελένης και των Διοσκούρων, είναι με ωμέγα. Ο Τινδάρεο, μπράβο, με ωμέγα. Ήψιλον, μπράβο, ήψιλον και ωμέγα. Ο Τινδάρεο. Οπότε γιατί να μην είναι ελληνικό το Φαραώ, δεν κατάλαβα. Υπάρχουν κάποιοι που υποστηρίζουν ότι σώνει και καλά οι ξένες οι λέξεις ή αυτές που ακούγονται ξενικές πρέπει να γράφονται ή με γιώτα ή με όμικρον και τέλος. Και αυτό είναι. Ναι. Υπάρχει σύνδεση με την Αίγυπτο. Ακριβώς. Υπάρχει σύνδεση των Ελευσινίων μυστηρίων με τα μυστήρια της Αιγύπτου. Έχουμε μία άκρη. Γιατί τόσο στενά, τόσο κοντά γεωγραφικά όρια, Ελευσίνα, Αίγυπτο, και να μην είχαν καμία απολύτως συγγένεια, το αποκλείω. Εννοείται ότι έχουν, και αυτό το αποδεικνύει ο Φουκάρ, ο Πολ Φουκάρ, ο οποίος είναι ο δεύτερος σημαντικός οδηγητής μου, ας πούμε, στην έρευνα μετά από τον Γουδί. Ο Γουδής, ο Δημήτριος Γουδής και ο Πολ Φουκάρ, ο οποίος γράφει ένα βιβλίο εκπληκτικό με μια εκπληκτική έρευνα, το 1899 είναι το βιβλίο του, γιατί αυτός ήταν πολύ με την Αίγυπτο, πάρα πολύ. Αυτός ήθελε να αποδείξει ότι τα Ελευσίνια μυστήρια είναι από την Αίγυπτο, τα έχουμε πάρει. Το θέμα, ρε παιδιά, δεν είναι ποιος τα έχει πάρει από ποιον, γιατί όλα ήταν ελληνική κατάσταση. Αυτό πρέπει να συνειδητοποιήσουμε. Όταν λοιπόν απλά πάει στον ιερέα του Άμμονος ο Σόλων, και αυτό μας το λέει στον Τίμεο, κλασικά, και του λέει, χαίρομαι πάρα πολύ, λέει, για σας τους Έλληνες που έρξε εδώ ένας Έλληνας. Έλληνες αηπέδες εστέ, πάντα παιδιά είστε οι Έλληνες, δηλαδή είσαστε ηλιακά όντα στην ουσία. Τα παιδιά σημαίνει δεν γεννάτε ποτέ, έχετε καταλάβει την ουσία που είναι αθάνατη. Εσείς, λέει, εμείς τα ξέρουμε, λέει, όλα αυτά που θα σου πω, 9.000 χρόνια και 1.000 χρόνια πριν τα ξέρατε εσείς, γιατί ήρθατε και μας τα είπατε. Εντάξει. Τώρα, ποιος είπε σε ποιον και τι, θεωρώ, με τόσες ελληνικές πόλεις που έχουν... Ίσως τα ελληνικά, ίσως ταυτόχρονα. Η Μέμφις, πάρα πολλά, η Λιούπολης, όλα αυτά είναι ελληνικά. Και το γεγονός ότι... Να έγινε αυτή η ανέλυξη ταυτόχρονα. Να υπήρχαν και καλές Αιγυπτικές, δηλαδή σχολές της Αιγύπτου και ελληνικές, και ταυτόχρονα μαζί να συνδύασαν τις γνώσεις τους, όπως γίνεται και σήμερα σε πολλά πανεπιστήμια. Και να βγάλουν... Πέρα από αυτό, Γιάννη, θα σου πω το εξής. Είναι δύσκολο. Όλοι οι φιλόσοφοι και ο Πυθαγόρας, που είχε μείνει πάρα πολλά χρόνια, περνάγανε από την Αίγυπτο. Γιατί? Και δεν είναι τυχαίο που απέρασε και ο Απολλώνιος Θιανεύς, Αίγυπτο και Θιβέτ. Κάτι υπήρχε. Γιατί δηλαδή έτσι αυτοί οι άνθρωποι να ήταν αυτό που θέλουν να μας περάσουν σήμερα, ας πούμε, και ο χριστιανισμός, ότι ήταν κακοί ειδωλολάτρες, οι οποίοι ήταν άχρηστοι, μωρέ, δεν είχαν ιδέα οι άνθρωποι, αλλά μωρέ, και τι έγινε, τα ρίχευαν και τους φαραώτους και τις μούμιες και κλάν μάιν, κάτι έκαναν. Αλλά δεν είναι έτσι. Δεν μπορείς να φτάσεις
σε τόσο μεγάλο επίπεδο πολιτισμού όπως ο αρχαίος ελληνικός ή ο αιγυπτιακός, χωρίς να υπάρχει υπόβαθρο μίσης. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται ένας πολιτισμός επειδή έγινε ο κατακλυσμός της Αιγίδας και η καταβήθηση, επειδή τα ξέρανε αυτά, το Μαντίο των Δελφών είναι τεράστια η γνώση που έχει, έτσι. Αυτό και του Άμμου Διός. Είναι ταυτόχρονα αυτοί πάνε. Ναι. Και όχι μόνο. Υπήρχαν κι άλλα, παρένθεση. Πρέπει να υπήρχαν κι άλλα. Ναι, αλλά τα βασικά σας λέω τώρα, τα μπαμ. Το ένα στην Αίγυπτο, το άλλο εδώ πέρα στην Ελλάδα. Αυτοί λοιπόν ξέρανε τα πάντα. Δεν υπήρχε περίπτωση να φτιαχτεί πόλη αν δεν έπαιρνε το στίγμα, το πού ακριβώς θα γίνει από το Μαντίο των Δελφών. Έχουμε την ιερή γεωγραφία της Ελλάδος και τα λοιπά που εκπλησόμαστε πώς ξέρουν αυτοί τόσο τέλεια με σχήματα και πάνω στη γη. Λες και είχαν το Google και μετράγανε το Google Maps. Ακριβώς από πάνω και βλέπανε GPS. Και σχεδίαζαν. Δεν ξέρω τι και βλέπανε τις αποστάσεις. Αλλά επειδή ξέρανε λοιπόν αυτή την καταβήθηση που θα γίνει, το είχαν προβλέψει, μεταφέρανε αρχεία στην Αίγυπτο που δεν θα πάθαινε αυτή την καταστροφή. Πολύ σωστά. Η λέξη Παρνασσός είναι από το παρά Νάσος. Νάσος είναι η νήσος στα δωρικά. Δεν είναι ο Θανάσης, έτσι, είναι νήσος στα δωρικά. Λοιπόν, τι σημαίνει Παρνασσός, τι σημαίνει Παρνασσός ετυμολογικά, γιατί είναι μια, όπως και λέει Αρκαδία, ιερή λέξη, έτσι, ο Παρνασσός. Ναι, πρόσεξε τώρα. Εκεί ακριβώς, το κατακλυσμό. Πηγαίνει κυβωτός του Δευκαλίωνος, όχι του Νοέμις, αλλά του Δευκαλίωνος. Τι σημαίνει Παρνασσός, είπαμε? Μισό λεπτό. Πηγαίνει στην κορυφή του Παρνασσού όταν αποσύρονται τα ύδατα του κατακλυσμού, μένει η κορυφή του Παρνασσού και φαίνεται σαν νησί. Οπότε αυτοί εκεί βρίσκονται παρά Νάσον, δίπλα σε νησί. Απίστευτο. Αυτός λοιπόν ο Παρνασσός έχει να κάνει με ένα νησί το οποίο φαίνεται η κορυφή του σαν νησί όταν αποσύρονται τα νερά του κατακλυσμού και εμφανίζεται η κορυφή του Παρνασσού νησί. Γι' αυτό είναι Παρανάσος. Παρνασσός. Το βλέπανε από ψηλά και το είπαν αυτό. Αυτό δεν υπάρχει τώρα. Δηλαδή, αν το σκεφτείς. Δηλαδή, προσέξτε τώρα τι λέει. Αυτοί λοιπόν, επειδή ξέρανε ότι θα υπάρχει αυτή η καταστροφή και μέχρι και ο Παρνασσός, οι κορυφές του θα γέμισαν με τα νερά και θα καταβυθιζόταν η Αιγίδα, έπρεπε να μεταφέρουν τα αρχεία της μυστηριακής γνώσης σε ασφαλές μέρος τους. Και αυτό ήταν η Αίγυπτος. Το διάλεξαν αυτοί, βέβαια. Όλοι αυτοί είναι δεμένοι, ενιαίοι πολιτισμοί. Δεν είναι κάτι ξέχωρο. Γιατί και η λέξη σε Αίγυπτος είναι Αιγαίο-Ήπτιος. Άρα, τι πάει να πει Αιγαίο-Ήπτιος? Να προσθέσω κάτι σε αυτό που είπες μόλις τώρα, ότι εσκεμμένα πήγαν και μετέφεραν τα αρχεία εκεί. Κολλάει πάρα πολύ απίστευτα και μου λύνει την απορία για ποιο λόγο οι άνθρωποι που έχτισαν το Γκιομπέκι Τέπε στη σημερινή Τουρκία, τότε μπορούμε να την πούμε και συνέχεια της Αιγίδας, σκέπασαν με χώμα όλη αυτή την περιοχή μόνοι τους, μάλλον ξέροντας ότι θα γίνει κατακλυσμός, το σκέπασαν όλο με χώμα, σαν να ήθελαν αυτό το ιερό να συντηρηθεί, όπως έγινε στη Μακεδονία εδώ με τον Τίμβο Καστά. Πάλι το ίδιο πράγμα, λες και είναι οι ίδιοι αρχιτέκτονες, η ίδια σειρά ανθρώπων που το κάνει. Τώρα αυτά τα λέω και παθαίνω εκστασιασμό μόνο που το σκέφτομαι, ότι είναι οι ίδιοι άνθρωποι που δρούν συνέχεια, οι ίδιοι αρχιτέκτονες, οι ίδιοι εγκέφαλοι, που υπάρχει μια συνεχικότητα. Αυτό είναι πράγμα. η ίδια θεϊκή σειρά η οποία εμφυσάται μέσα σε άλλους και γίνονται κανάλια της οι άνθρωποι. Ακριβώς. Οι φύλακες της γνώσης. Μπορούμε να τους πούμε, να τους χαρακτηρίσουμε έτσι. Οι φύλακες της γνώσης. Ότι δεν μπορεί, ακόμα και στην μεγάλη καταστροφή, όπως είπες και εσύ πριν, που θα υπάρχει πάντα, έτσι. Είμαστε σε έναν κόσμο διτών πραγμάτων και καταστάσεων. Θα υπάρχει πάντα και το καλό. Πάντα. Για να διατηρηθεί η γνώση. Να μην καταστραφεί εντελώς και να μεταφερθεί στους επόμενους. Έστω και σαν ένα ψήγμα. Δηλαδή είναι τρομερό αυτό όταν το σκέφτομαι ότι
Αυτό που λες ότι μετέφεραν τα αρχεία επειδή υπολόγιζαν, ήξεραν ότι έπεται ως ο νούπο καταστροφή ή καταβήθηση της Αιγίδας σε βάθος χρόνου, φρόντισαν, είχαν τον χρόνο να σκεπάσουν όλο το Γκεμπέγκλι Τέπε και στη συνέχεια ξαφνικά βλέπουμε τους αρχαιολόγους να μας λένε πως το Γκεμπέγκλι Τέπε και οι πυραμίδες της Αιγύπτου χτίστηκαν σχεδόν την ίδια περίοδο, παρακαλώ. Από ποιους? Από ποιους? Και τι υπήρχε μέσα στις πυραμίδες που πήγαν τα λαμόγια οι Αιγύπτιοι, ο Χαουάς και οι σημερινοί αρχαιολόγοι και όχι μόνο, και οι Ευρωπαίοι, και τα ξαφάνισαν και σήμερα μας λένε είναι τίμβοι. Τίμβοι. Χωρίς επιγραφές, χωρίς μούμιες, χωρίς νεκρούς βασιλιάδες, χωρίς τίποτα. Είναι λες και βλέπεις ένα εργοστάσιο. Λες και βλέπεις ένα αρχιτεκτονικό θαύμα που έχουν χτίσει κάποιοι και έχω μία εντύπωση ότι όλα αυτά μπορεί να συνδέονται με τα Ελευσίνια μυστήρια. Δεν θέλω να πω παραπάνω γιατί έχω διαβάσει ένα βιβλίο από έναν ο οποίος μιλάει για μασονία, αλλά μασονία όχι με την κακιά έννοια που το έχουμε εμείς σήμερα στο μυαλό μας, με την έννοια της αληθινής μοίησης που συνέβαινε εκείνα τα πανάρχια χρόνια, έως και 10.000 χρόνια π.Χ. Πόσο παλιά φτάνει δηλαδή η γενιά μας των Έλληνων και πόσο δίκιο τελικά είχε ο Σόλνας, και ο Πλάτωνας φυσικά, που το έγραψε αυτό. Οι Έλληνες είναι από πολύ αρχαιοτάτων χρόνων. Απίστευτο. Ναι, γιατί η γλώσσα, σας λέω, είναι δοσμένη. Δεν είναι... Και αυτό το θίγει ο Σωκράτης. Όταν το ρωτάει, ο Πλάτων μάλλον, βάζοντάς το στη συνομιλία του Σωκράτη με τον Ερμογένη, και όταν το ρωτάει, άλλοι πολλοί λένε ότι η γλώσσα δόθηκε από θείες οντότητες, από θεούς ή δαίμονες. Εσύ τι λες, Σωκράτη? Και λέει, μπορεί να είναι και έτσι. Δεν λέμε αυτό τώρα. Αλλά επειδή μας έχουν δώσει νου, να προσπαθήσουμε να δούμε το σχέδιό τους. Κάτι θα καταλάβουμε. Και αυτός ένας τέτοιος ήτανε. Τέτοιος ήτανε. Αυτό έτσι το λέει ο Πρόκλος κατά σχέση δαίμον. Κατά σχέση δαίμονα. Δηλαδή σχετίζεται με δαιμονικές οντότητες ο θεάνθρωπος που περνάει από την γη και θεώνεται και ξανάρχεται κάτω. Λέγεται κατά σχέση δαίμον. Αυτός. Αλλά ήθελα να πω προηγουμένως, γιατί για το Σύριο, μια άλλη παρατήρηση που ήθελα να συμπληρώσω, ότι ο Πλούταρχος τον ονομάζει Αζαλαίων Σύριων. Τι είπα να πει Αζαλαίων? Αζαλαίος σημαίνει κατάξερος. Αυτός που δεν έχει καθόλου υγρασία. Και τα ξύλα που φέρνει ο Κύκλοπας μέσα στη σπηλιά για να ανάψει τη φλόγα και μετά που βλέπει τον Οδυσσέα σε αυτή τη φλόγα, μαζί με τους συντρόφους του, λέγεται αζαλαία ύλη. Απίστευτο. Ύλη σημαίνει, το ξύλο είναι εξύλης. Σημαίνει τα ξύλα τα λέγανε ύλη, το δάσος. Στην ομερική διάλεκτο είναι ύλη. Είναι η κατάξερη ύλη την οποία θα ανάψει. Τι είπα να πει αζαλαίος Σύριος? Ερχόμαστε τώρα να καταλάβουμε τι λέει όταν χρησιμοποιήσουμε τον Ηράκλειτο. Τι λέει ο Ηράκλειτος? Άβη, α, υ, ψυχή, σοφοτάτη και αρίστη. Δηλαδή, η άιγρη ψυχή. Το άβη είναι α στερητικό και ίο, όπου ίο με ύψιλον και ωμέγα σημαίνει βρέχο. Εξού και ιετός, που είναι η βροχή, από εκεί είναι και το wet στα αγγλικά, που είναι ο βρεγμένος. Ιετός με ύψιλον, έτσι δεν είναι? Ιετός με ύψιλον. Αυτό λοιπόν το άβη ψυχή σημαίνει άιγρη, α στερητικό και ίο. Παρένθεσης. Ο Διόνυσος λέγεται Ιης, υψιλονίτα, αυτός που βρέχει, που σε φέρνει κάτω μέσα στο νερό για να πάρει ζωή. Αυτός, ο Θεός της ζωής, ας πούμε, που σε φέρνει στην ενσάρκωση. Πώς τον είπες? Ιης, και υψιλονίτα, Ιης. Απίστευτο. Ναι, ο Διόνυσος. Είναι μια προσωνυμία του Διονύσου, που εφέρει από το Ίο δηλαδή. Όταν λοιπόν η ψυχή είναι άβη, για να είναι σοφότατη και άριστη, σημαίνει ότι έχει υπερβεί την υγρότητα του συναισθήματος, φεύγει από αυτή την ενσάρκωση που είναι 70% νερό
πάνω στη γη που έχει 70% νερό και γίνεται σφαίρος κατά Εμπεδοκλή φωτεινός, μόνονους, πύρινος, υπερδονούμενον πυρ και φεύγει έτσι απάνω. Οπότε η ψυχή είναι άβη, άικρη τελείως, γιατί έχει γίνει φως και φεύγει ως νους μόνο. Η αζαλαία λοιπόν ύλη, που σημαίνει άβη στην ουσία, γιατί είναι η κατάξερη, το άβη είναι άιγρη και η αζαλαία είναι η κατάξερη. Το ίδιο είναι συνόδημα. Ο αζαλαίος Σύριος επομένως, που είναι ο κατάξερος, σημαίνει ότι θα παραλάβει τις ψυχές, τους νόες των ψυχών που έχουν γίνει άβες. Το καταλάβατε? Άρα δικιά μου κατάθεση, συνδυασμός όλων αυτών, ότι όταν φύγει ο νους από τη γη και πάει προς εκθέωση, περνάει από Σύριο και εκεί παίρνει αποστολή να ξανάρθει κάτω, να αφυπνήσει αυτούς που κοιμούνται, όπως από τη σπηλιά του Πλάτωνα που μπαίνει μέσα. Αυτή είναι εκεί τη σύνδεση του γήινου πεδίου με τον Σύριο, που είναι το εκολαπτήριο των κατασχέσεων δαιμόνων που θα έρθουν κάτω να μας ξεστραβώσουν. Τις αποτυπώνουμε ως ζώνη αυτό που, πώς το λένε, των πυραμίδων, που η ζώνη του Ορίωνος, ναι, ή αυτό που λέμε στον τύπη και όλα αυτά. Θεωρώ ότι μέχρι και μια φυλή που λέγεται, πώς λέγεται στην Αφρική, ή που λένε ότι έχουν καταγωγή από το Σύριο, πες τους. Η Ντόγκον. Η Ντόγκον, μπράβο. Η Ντόγκον, κοίταξε, είναι το dog που λένε οι Άγγλοι, από Ντόγκον, γιατί είναι από το Σύριο. Είναι ο Κίνας. Είναι ο αστερισμός του κοινού. Είναι, ναι. Και οι Άγγλοι το λένε dog. Είναι απίστευτο ότι υπάρχει διαπολιτική σύνδεση. Η δικιά μου κατάθεση, δικιά μου, δεν την έχω βρει σε αρχαίο κείμενο, σας είπα το πώς κατέληξα εγώ σε αυτή την ιστορία, έχοντας από το τι σημαίνει αζαλαία ύλη και άβη, ψυχή κτλ. Και τα συνδυάζω. Είναι αυτό το, αν θέλετε, χαρακτηριστικό μου. Μ' αρέσει να συνδυάζω. Τι λέει ο Ηράκλειτος, τι λέει ο Όμηρος, τι λέει και τι παίρνω εγώ. Και να σας πω και κάτι άλλο που έχει σχέση με αυτό. Και τον μυρό που λέγαμε με τον Δία που έχει τον Ίακχο στο μυρό. Ξέρεις πώς λέγεται ο Δίας που ράβει τον Διόνυσο στο μυρό του, το γιο της Εμέλης που τον παίρνει και το ράβει στο μυρό του, τον Βάκχο, και από εκεί που βγαίνει ο Ίακχος, λέγεται Σαβάζιος. Σαβάζιος, από εκεί το Σάββατο, προσέξτε με 2 β. Σαβάζιος, ξέρετε πώς ετυμολογεί το μέγα ετυμολογικό το Σαβάζιο? Σαόαζος, που σημαίνει ο Σάος, αυτός που σώζει, και σε κάνει άζων. Να τη αζαλαία ύλη. Σε κάνει κατάξερο. Σε σώζει από την ταλαιπωρία της υγρότητας εδώ κάτω και της ημαρμένης και το κλάμα του Ποσειδώνους και την Οδύσσια του βίου. Σε σώζει αυτός και σε κάνει άζων. Και είσαι μέσα στο σώμα του Θείου. Και είσαι στο μυρό του εδώ πέρα. Έχεις το DNA της θεότητος. Γιατί έχω ακούσει από ιατροδικαστή, τον Ηλία τον Πογιώκα, που ήταν και ιατροδικαστής, πρόεδρος της Ιατροδικαστικής Υπηρεσίας Πειραιώς και τώρα γίνει Αθηνών, και ήταν αυτός που ταυτοποίησε τα θύματα στο μάτι, ότι από εκεί που είναι στάχτη το άτομο και δεν ξέρουμε ποιανού ανήκει, παίρνουμε DNA από τον μυρό. Γιατί το μυριαίο στό είναι η καλύτερη αποθήκη του DNA. Οπότε βάζεις τον Διόνυσο στο μυρό του, σημαίνει ότι τον συνδέει με το DNA των θείων όντων. Αποκτά DNA Θεού και γίνεται θεάνθρωπος. Αυτός είναι ο Ίακχος. Και το Βάκχος, το Αχβάχ, το γιατρεύει και το κάνει Ίαση Ίακχος. Και εντυπωσιακό ότι υπάρχουν πολλοί ερευνητές που λένε ότι ο Σαβάζιος και το Σάββατο, το εβραϊκό Σάββατο, ξέρουν τελικά οι Ιουδαίοι άθελά τους
ότι λατρεύουν τον Βάκο. Απλά δεν ξέρω, ή το παίζουν τρελίτσα, κάτι γίνεται. Να εξηγήσω τώρα. Καλά, ακούστε τώρα, παιδιά. Αυτό πρέπει να τα ακούσετε. Δεν γίνεται αυτό. Να πάμε σε ένα αρχιμαντρίτο, όπου θέλετε, και να πούμε. Γιατί γιορτάζετε 4 Δεκεμβρίου την Αγία Βαρβάρα, 5 Δεκεμβρίου τον Άγιο Σάββα και 6 Δεκεμβρίου τον Άγιο Νικόλαο. Γιατί? Αποκλείται να ξέρουν. Να πούμε μια εξήγηση τώρα, τσαφμπάμ, γιατί έχει σχέση με αυτά. Για πες. Γιατί λοιπόν, μπορεί και να μην το ξέρω. Για να δω. Καταρχήν, ο μήνας Δεκέμβριος αντιστοιχούσε στο μήνα Ποσειδεώνα. Δηλαδή είναι του Ποσειδώνος. Περνάς κατάσταση συναισθηματικής ταραχής. Συναίσθημα, ναι. Για να δω. Συναίσθημα σημαίνει θάλασσα, ταραχή. Το 4 που αντιστοιχεί στην Αγία Βαρβάρα, η τετρά στους Πυθαγορείους λέγεται τετλάς. Ετυμολογείται από το τετλάς. Και τλάω σημαίνει ταλαιπωρούμε και αντέχω. Εξού και Άτλας που κρατάει τον ουρανό, ταλαιπωρείται αλλά αντέχει. Εγώ λοιπόν έρχομαι εδώ στα 4 στοιχεία. Στην βαρβαρότητα, βαρβάρα, αποκτώ βάρος, Αγία Βαρβάρα. Αποκτώ βάρος μάζας. Έρχομαι εδώ λοιπόν στα 4 στοιχεία για να ταλαιπωρηθώ και να ξεπληρώσω το κάρμα. Okay. Αγία Βαρβάρα. Το επόμενο στάδιο, όταν το κάνω αυτό, είναι να με πάρει ο Δίας και να με βάλει στο μυρό. Και ποιος Δίας? Ο Σαββάζιος, ο Άγιος Σάββας. Το νούμερο 5. Γιατί? Γιατί το 5 είναι του εθέρους όπου βασιλεύει ο Δίας. Πάμε παρακαλώ. Εντάξει. Και πάω στην πεντουσία. Που είπα πριν και πάω στην πεντουσία. Και γιατί μετά έρχεται το 6, η εξάς, στους Πυθαγορείους ταυτίζεται με την ψυχή και λένε οι Πυθαγόροι, οι άμπληχος, θεολογούμενα της αριθμητικής. Ο κόσμος εμψυχούται κατά την εξάδα. Το 6 λοιπόν είναι ο συμβολικός αριθμός της ψυχής και αν θέλετε, γιατί λέγεται 6, είναι το 1, κοιτάξτε το ξι, είναι μια κλίμακα τριτοβάθμια, κοιτάξτε, ξι. 1, 2, 3 σκαλάκια. Πρέπει να ανέβεις 3 αναβαθμούς για να φτάσεις στο 1, ψυχή εσύ, 6. Εντάξει. Η εξάς λοιπόν είναι στον Ποσειδώνα, είναι Άγιος Νικόλαος. Γιατί είναι ο Νικόλαος? Γιατί η ψυχή επιφέρει νίκην επί των λάων. Και λάος είναι η βαριά ύλη. Σημαίνει ο μεγάλος βράχος και δηλώνει τη βαριά ύλη. Άρα ξεκινούμε με την τετράδα 4 στοιχεία ταλαιπωρία Αγία Βαρβάρα, που με βάρος, σώμα, ερχόμαστε κάτω, τελειοποιούμαστε, μας παίρνει ο Δίας Σαββάζιος, μας κάνει άζους, μας βάζει στο μυρό, 5, μας πάει στα εθερικά πεδία και μετά έρχεται ο Νικόλαος για να μας πει ότι την νίκη επί των λάων την έκανες αγάπη μου γιατί είχες καθαρό συναίσθημα εδώ και τίμησες Ποσειδώνα. Ο Δεκέμβριος. Και τίμησες τον Ποσειδώνα γιατί είναι η εξάση ψυχή σου πάνω στο 6, ο Άγιος Νικόλαος τι είναι, καλέ, ο Ποσειδώνας είναι. Αποκτάς νίκη πάνω στην βαριά ύλη όταν τιμήσεις Ποσειδώνα, όταν έχεις καθαρό συναίσθημα και όχι όταν έχεις πολλές γνώσεις εδώ. Το έχουμε πει αυτό, ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Τι έχεις μέσα σου, γιατί όλα φαίνονται και στα μάτια. Κάποια στιγμή τα μάτια στράφτουν όταν μέσα μας... Νούμερο 1. Νούμερο 1. Εγώ πώς πάω? Αστράπα. Λίγο κουρασμένα λέει τα μάτια σου μετά από 2 ώρες και 10 λεπτά, αλλά εντάξει, κάτι γίνεται. Μαρία. Τόσο μιλάμε. Καλά, εντάξει, γεια σας. 2 ώρες και 10 λεπτά. Λοιπόν, νομίζω πως ήρθε η ώρα να ξεκουράσουμε το κοινό μας, να μπούμε σιγά σιγά στον επίλογο. Πριν τελειώσω, σε όσους είναι ακόμα συνδεδεμένοι και δεν έχουν κάνει like να κάνουν εγγραφή στο κανάλι σου, να κάνουν εγγραφή και στο κανάλι αυτό. Να πω ότι έχω βάλει μια δημοσκόπηση σήμερα, Μαρία, με ποιον θα θέλατε να κάνει ο θετικός εκπομπή στο μέλλον. 26% απάντησε με ναυσίνο, σου δίνω και σε ένα ιδέα για το μέλλον αν θα ήθελες. 32% ψήφισε και είναι το περισσότερο με φρικτορίες. 23% με μερικό κύκλο και 19% με Μιχάλη Καλόπουλο, που τον κύριο Μιχάλη Καλόπουλο τον έχω, πώς να το πω, τον περιμένω το επόμενο διάστημα. Νομίζω ότι θα είναι
Αν τα καταφέρουμε, το μεγάλο ψέμα. Ακριβώς. Από τους πρώτους μου δασκάλους στην απομυθοποίηση, να καταλάβω ότι δεν θέλω να πιστεύω, και φυσικά εσύ είσαι η δασκάλα που θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε τι θέλουμε να διαβάσουμε, τι θέλουμε να ακολουθήσουμε. Εγώ θα πω ότι και στο κανάλι μου θα κάνω κάτι ανάλογο με σένα και θα προσκαλέσουμε και όλους τους φίλους τότε. Εννοείται ότι θα σας αναφέρω ότι κάναμε αυτή οπωσδήποτε και θα προτρέψω τους ανθρώπους να το δούνε. Θα υπάρχει αυτό στο YouTube. Μπορείς να την κατεβάσεις την εκπομπή και να την ανεβάσεις στο κανάλι σου ελεύθερα. Δεν έχω κανένα θέμα. Τέλεια, ωραία. Οπότε θα το ανεβάσω. Ακόμα πιο εύκολο να δει ο κόσμος. Δηλαδή, και 15 λεπτά. Όσους με ακολουθούν να γραφτούν σε σένα, γιατί ο ένας πρέπει να στηρίζει τον άλλο. Γιατί πρέπει, πώς θα γίνει να έχουμε αύξηση στον αλγόριθμο για να μας μαθαίνουν όλο και περισσότεροι. Όχι να μας μαθαίνουν, να μαθαίνουν αυτό το ελληνικό φόβο. Αυτά το μεταφέρουμε και μεταδίδουμε. Αυτό ακριβώς λέω και εγώ συνέχεια στους δικούς μου φίλους. Οι καρδιές, να ξέρεις, δεν ξέρω αν το βλέπεις τώρα κάτω στην οθόνη σου, οι καρδιές πάνε σύννεφο, στέλνουν. Αφέρτα σου. Καταπληκτική, συγχαρητήρια. Δηλαδή, άμα κάνει ενδιαφέρον, είναι τρομερό ότι 9 στα 10 σχόλια είναι σχόλια αγάπης και προς τα μένα και προς εσένα και για την εκπομπή και για αυτά που άκουσαν. Ο κόσμος εντυπωσιάστηκε, τους άρεσε πάρα πολύ. Να πω στο κοινό μας, που ενδεχομένως παρακολουθεί την εκπομπή, να κοινοποιήσετε, παιδιά, ελεύθερα σε όποιον πιστεύετε θα του αρέσει, social media, Facebook, WhatsApp, τι έχουν, Messenger, για να μπορέσει ο αλγόριθμος να το δει. Να δώσουμε το λόγο σε 1-2, αν έχουν αντοχή, να μου πούνε απευθείας μια απορία τους, όποιοι θέλουν. Για να δω λίγο, φυσικά εννοείται, να δω λίγο αν υπάρχουν ερωτήσεις καταρχάς. Ποια είναι η γνώμη σας, κυρία Μαρία Μαραγκού, για τον λόγο που υπήρξε ο ελληνισμός σε αυτόν τον πλανήτη? Έχει ρωτήσει ο Γιάννης ο Φάλας στην ενότητα με τις ερωτήσεις που έχω κάνει. Ναι. Ο ελληνισμός δεν είναι απλά να το δούμε σοβινιστικά ότι εμείς είμαστε Έλληνες και είμαστε αρχαιότεροι κτλ. Ο ελληνισμός είναι ανθρωπισμός και είναι φως. Επειδή το αγαθόν, ο δημιουργός είναι πάντα, έχει εκφράσει το κυριότερο του στοιχείο είναι η αγαθότης. Ο Πρόκλος λέει ότι έχει 3 χαρακτηριστικά: αγαθόν, σοφία, κάλος, το εν. Αυτός λοιπόν όταν δημιουργεί τη γη, θέλησε να δώσει το δρόμο εξέλιξης στα όντα που είναι επί της γης για να φτάσουν τη φώτιση, να φτάσουν να γίνουν δαιμονικά όντα, δηλαδή όχι μόνο άνθρωποι. Και αυτό θα γινόταν μόνο μέσω ενός συστήματος το οποίο θα αποτύπωνε με τον τελειότερο τρόπο τα μεγάλα διανοήματα. Γιατί τα μεγάλα διανοήματα απαιτούν μια υψηλού επίπεδου γλώσσα. Δεν μπορώ εγώ στα αγγλικά να εκφράσω το νοερά και το νοητά. Με συγχωρείτε. Ναι. Δεν γίνεται. Σε κάποιες γλώσσες απλά δεν γίνεται. Αυτής της λεπτής ή το άντρον και το σπήλαιον τη διαφέρουν. Δεν υπάρχει και λένε. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι υπάρχει διαφορά στο νόημα αυτών των λέξεων. Έπρεπε λοιπόν να υπάρχει μία γλώσσα, γι' αυτό η γλώσσα είναι που διαμόρφωσε τελικά αυτό το μεγαλείο που λέμε Ελλάς και ο Έλλην λόγος, και να δοθεί στον άνθρωπο προκειμένου μέσα από αυτή τη δόνηση που θα πάρει, γιατί η γλώσσα από μόνη της είναι μία δόνηση. Όταν μιλάμε, δονείται ο εγκέφαλός μας σε κάποιες συχνότητες. Ο κύριος Παπαμαρινόπουλος έχει πει για κάποια ψυχολόγο στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη, δεν θυμάμαι το επίθετο, ένα δισύλλαβο είναι, η οποία θεραπεύει τη δυσλεξία βάζοντας τους ανθρώπους να διαβάζουν όμηρο μισή ώρα την ημέρα για 1 χρόνο. Δηλαδή καταλαβαίνετε τι δύναμη έχει ο Έλλην λόγος. Οπότε το εξελικτικό μονοπάτι του ανθρώπου ήταν μέσα από τον Έλληνα λόγο, που τον εξέφρασαν οι Έλληνες, γιατί άρθησε εδώ, σε αυτό το μέρος, επειδή είναι η τέλεια ευκρασία των πάντων. Ευκρασία. Όπως λέμε εύκρατο κλίμα κτλ. Έχει τα πάντα με μέτρο. Δεν έχει τους αχανείς ωκεανούς, τους μεγάλους παγετώνες,
τους μεγάλους καύσονες. Είναι τα πάντα με μέτρο. Και επειδή το μηδέν άγαν τίποτα σε υπερβολή είναι ο δρόμος της θέωσης, μέσα από την ψυχή μας, γι' αυτό επικράτησε εδώ, σε αυτά τα ιερά χώματα. Εδώ είναι η γη των θεών και των ηρώων και των μυρωδιών και των οσμών. Όλα είναι εδώ. Όλα είναι εδώ. Και όλα αυτά είναι μέσα κλεισμένα στον κώδικα, τον διασυμπαντικό, που λέγεται ελληνική γλώσσα. Γι' αυτό και το νέο μου κρατήλο έτσι τον ονομάζω. Ο διασυμπαντικός λόγος των Ελλήνων. Το νέο βιβλίο. Πάμε παρακάτω. Μία ακόμα πάρα πολύ στοχευμένη ερώτηση. Θα την έκανα και εγώ, γιατί κάτι έχω διαβάσει και κάτι έχει πέσει στην αντίληψή μου. Λέει, αν χρησιμοποιούσαν ψυχεδελικά στην αρχαία Ελλάδα. Εγώ ξέρω αν χρησιμοποιούσαν. Βεβαίως. Λοιπόν, δεν είναι το θέμα ψυχεδελικά. Αυτά τα λέμε ενθεογενή. Ενθεογενή, μπράβο. Ναι. Και ούτε είναι ότι μανιτάρι και άντε πέταξες. Έτσι, δεν είναι το εύκολο. Η μοίηση, πήρα μανιτάρι και έφυγα και όλα καλά. Καμία σχέση. Όχι βέβαια, με τίποτα. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες ουσίες, τις οποίες εγώ ανακάλυψα αφού έχω γράψει τα Ελευσίνια Μυστήρια και έχω καταλάβει τι παίζονταν εκεί, οι οποίες από μόνες τους σου χαλαρώνουν τρομερά τις αισθήσεις και σε φέρνουν σε επαφή πιο εύκολα με άλλες διαστάσεις. Αυτό, παιδιά, όταν ανακάλυψα ότι κάτω από τη γη το πώς συνδέονται τα φυτά όλα, τα δέντρα, τα πάντα, με ένα σύστημα μυκήτων μανιταριών, που είναι σαν νεύρα του Διός έτσι κάτω, και συνδέει όλο το φυτικό βασίλειο της γης. Όχι μόνο εδώ πέρα. Αυτό λοιπόν... Το mycelium που λένε στην Αμερική. Το mycelium από κάτω. Μπράβο. Που γίνεται χαμός από κάτω. Ζωή. Ακριβώς. Πώς το είπες πάλι? Είναι το mycelium. Στα αγγλικά λέγεται mycelium. Mycelium στα ελληνικά. Και το οποίο είναι άστο. Άλλη εκπομπή. Όχι, δεν μπορώ, παιδιά, πρέπει να το πω αυτό. Παρακαλώ. Πες το, εννοείται. Απλά εγώ λέω ότι θα τα πάρουμε και θα τα κάνουμε σε μια άλλη εκπομπή. Πιο αναλυτικά. Την ετυμολογία της λέξης μικύλιον. Μικύλιον, γιατί είναι η υψηλόν η τά. Μικύλιον και γιώτα μετά. Ναι, ακούτε, είναι ίδια με τις μικίνες. Θα σας πω τώρα. Εγώ το ξέρω, αλλά πού θα βρω το δίκαιο μου. Κώδικες μοίησης του Ομήρου, τελευταίο σχόλιο, συγκλονιστικό, είναι για τις μικίνες. Θα πω το εξής. Τι είναι ο Μίκης? Μίκης. Φανταστείτε ότι είναι με γιώτα ήττα. Ήψιλον, όχι ο Μίκη Μάους και ο Μίκης Θεοδωράκης. Ο Μίκης και ο Θεοδωράκης. Είναι ο Μίκης με ύψιλον και ήττα. Σημαίνει η λαβή του ψήφους. Φανταστείτε εδώ ότι είναι ένα ξύφος. Αυτό και εδώ είναι η λαβή. του ψήφους. Εντάξει, εδώ είναι η λαβή. Λοιπόν, η λαβή λέγεται Μίκης στα αρχαία ελληνικά. Αυτό είναι το απόλυτο σύμβολο του ανώτερου εαυτού. Τι είναι ο ανώτερος εαυτός? Είναι ο νους μου, ο οποίος, προσέξτε, δεν είναι μέσα στον εγκέφαλό μου, είναι εδώ. Μέσα σε μένα που είμαι ένσαρκος, έρχεται η άλογος ψυχή. Η αντανάκλαση αυτού νου μπορείς να πεις ότι είναι ο νους μέσα. Πρόσεξε τώρα. Αυτό το 7ο τσάκρα εδώ είναι, πάνω, δεν είναι μέσα εδώ. Λοιπόν, όπως η λαβή συνδέεται με τη λεπίδα που μπαίνει μέσα σε μία θήκη, η θήκη είναι το σώμα και η λεπίδα είναι η άλογος ψυχή. Οτιδήποτε βρίσκεται μέσα μου. Πώς είναι ο εγκεφαλός μου, το συναίσθημα, η επιθυμία. Αυτό ασυζητητή συνδέεται με τον ανώτερο εαυτό Μίκη. Και όταν όμως μπαίνει αυτό στο θικάρι, αυτός είναι απ' έξω. Δεν είναι μέσα. Για να μπορέσεις να το βγάλεις από το θικάρι πρέπει να ενοποιήσεις τα κέντρα. Τι πάει να πει να ενοποιήσω τα κέντρα? Σημαίνει ότι ό,τι σκέφτομαι, το θέλω και το πράττω, το επιθυμώ. Το θέλει με το συναίσθημά μου και η επιθυμία μου το θέλει. Όπως ας πούμε, εδώ πέρα εγώ πάρα πολλές φορές διχάζομαι. Λέω, θέλω κάτι τρελά με το επιθυμητικό μου
Το συναίσθημα μου λέει τώρα τι να κάνω, αφού ο νους μου λέει το αντίθετο. Τι να κάνω, έχω μπερδευτεί, είμαι ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Όταν αυτό που θέλω, το σκέφτομαι και το πράττω, όλα αυτά, τότε ενοποιούμε και τότε συνδέομαι με τον ανώτερο εαυτό μήκην. Οπότε η μήκηνε είναι μήκης και νόες. Είναι η αιθερική περιοχή που υπάρχουν τα νοητικά των ανώτερων εαυτών, των ψυχών, οι ανώτεροι εαυτοί μάλλον, των ψυχών που έχουν ενοποιήσει τα κέντρα. Που έχουν γίνει κατά σχέση με δαίμονες, καταλαβαίνετε. Άρα ήταν ένα πνευματικό κέντρο. Μπράβο. Στα πολύ παλιά. Δεν το συστάμε, μυθικό κτλ. Το μυκύλιον είναι τα ηλιακά όντα των ανώτερων εαυτών. Οι ανώτεροι αυτοί ως ηλιακά όντα, μυκύλιον. Άρα, παίρνοντας αυτά που είναι το μυκύλιον, δεν είναι τυχαίο που το λέμε μυκύλιον, γιατί υπάρχει μια ηλιακή κατάσταση κάτω από το χώμα. Αυτός είναι ο Πλούτον. Από εκεί πέρα. Όταν λοιπόν εγώ παίρνω το Κικαιώνα, προσέξτε, μέσα έχουν διαλύσει τη συνταγή του Κικαιώνα, την έχουμε βρει και τη λέω στα Ελευσίνα Μυστηριά μου. Έχουν διαλύσει το κρυθάρι, αυτό το σιτάρι, που το πίνεις εσύ, που έχει την λεγόμενη ερεσίβη. Αυτός είναι ένας μυκητάς πάνω στο στάρι, που με το που το πίνεις σε χαλαρώνει και σε φέρνει σε διαστάσεις που δεν βλέπουν τα μάτια σου, όπως είναι το μυκύλιον από κάτω. Των ανώτερων εαυτών. Επικοινωνείς πιο εύκολα με τον ανώτερο εαυτό σου. Καθόλου παράδειγμα που η Δήμητρα έπαιζε τόσο μεγάλο ρόλο όπως και η κόρη στα Ελευσίνα Μυστήρια. Αφού το λες έτσι, με το σιτάρι, με το στάχι. Βέβαια. Οπότε, εγώ θεωρώ, ναι, δεν είναι ότι πέρανε ενθογενή. Αυτό μαστουρώνανε. Αλλά μαστουρώνανε και πήγαμε για να τα πάρουν αυτά, προσέξτε τώρα, όταν πάρεις αυτά, δεν έρχεσαι σε επαφή πάντα με καλά πράγματα. Πρέπει να έχεις κάθαρση συναισθηματική του σώματος, νηστεία, να έχουν προηγηθεί τα μικρά μυστήρια, να έχεις βγάλει όλη την κακότητα από μέσα σου. Γιατί πολύ απλά αυτό που κουβαλάς σου έρχεται μπροστά σου. Απίστευτο. Ναι, βέβαια. Όταν πάρεις αυτό, σου έρχονται μπροστά σου όλα τα κακά αυτά πνεύματα, ας πούμε, που μπορούν να υπάρξουν όταν εσύ έχεις δώσει την ψυχή σου αυτά, και είναι μια τρομερή εφιαλτική εμπειρία αυτό το πράγμα. Ίσως και επικίνδυνο. Ίσως και επικίνδυνο για τον αμύητο. Για να δούμε πώς είναι. Πάμε να κάνουμε ένα τρυπάκι και όπου μας βγάλει, γιατί μπορεί να σε βγάλει. Έχω δει ανθρώπους να κάνουν με αυτά. Γιατί πρέπει να είσαι προετοιμασμένος. Δεν γίνεται έτσι. Άιντε, πήραμε. Γι' αυτό και προσοχή και στα ψυχεδελικά και στα ενθεογένειξ. Δεν είναι έτσι. Θέλει προσοχή. Ο μύστης, ο υποψήφιος, για να πάει να πάρει αυτό, την αιρεσίβη και όλο αυτό το δικαιώνα, έχει περάσει τουλάχιστον 6 μήνες αυστηρή κατάσταση με το μυσταγωγό από πάνω να του λέει 9 μέρες νηστεία. Χαμός γινότανε. Πώς θα πας, έτσι θα πας να πάρεις. Σωματικός καθαρμός, συναισθηματική προετοιμασία και νοητική προετοιμασία. Όλα μαζί δημιουργούσαν αυτό που λέμε σήμερα λοιπόν τους αρχαίους ήρωες. Έτσι. Κάτι που σήμερα λείπει δυστυχώς από τη χώρα μας. Λείπει και έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Έτσι. Νομίζω πως έχουμε φτάσει στο σημείο να ολοκληρώσουμε την εκπομπή. Μαρία μου, 2 ώρες και 28 λεπτά. Θα ήθελες να πεις ένα τελευταίο κάτι, οτιδήποτε, στο κοινό μου, στο κοινό που θα σε δει και εσένα, στο δικό σου. Εγώ θα σας πω, μαζέψτε ό,τι απορίες έχετε, γιατί θα επαναλάβω και εγώ με ένα τέτοιο θα κάνω, το είχα αναγγείλει στο τελευταίο μου βίντεο, ότι γύρω στο Πάσχα θα κάνουμε ένα τέτοιο ανοιχτό. Ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικό και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Γιάννη τον Καραγιαννίδη για την πρόσκληση, γιατί τον τιμώ πολύ με αυτό. Και αυτό που θέλω να προσθέσω στο τέλος για σένα είναι ότι αυτό που εκτιμώ σε σένα πολύ είναι ότι ξεψαχνίζεις την αληθινή ιστορία. Γιατί, όπως λέει ο Ευρυπίδης, «Όλβιος εστίν ότι της ιστορίας έσχεν μάθησιν».
είναι δηλαδή αυτός που βρίσκει την πληρότητα μέσα του και ολοκληρώνεται σαν άνθρωπος στο βίο, για να είναι όλβιος, ξεκινάει με γνώση της ιστορίας. Και δεν είναι τυχαίο ότι η πρώτη μούσα, η Κλειό, που έχει την κλίδα, το κλειδί της εξέλιξης, είναι η μούσα της ιστορίας. Η μούσα της ιστορίας. Επομένως, με τιμάει που έχω έρθει σε ένα κανάλι το οποίο τόσο σοβαρά παλεύει αυτό το πράγμα, να μας μάθει την πραγματική μας ιστορία, γιατί αν δεν ξέρουμε την ιστορία, ένας λαός χωρίς ιστορία είναι λαός χωρίς μνήμη. Ένας λαός με λάθος ιστορία είναι με λάθος μνήμη. Και με λάθος μέλλον. Άρα δεν έχει μέλλον. Γι' αυτό εσύ είσαι στις επάλξεις του αγώνος της αληθινής ιστορίας να το δώσεις, έχεις ώρες ατελείωτες από τη ζωή σου και κατάθεση ψυχής σε αυτό το κομμάτι. Και εγώ δεν έχω σάλιο πλέον. Εγώ πάλι είμαι με τη φιλοσοφία, με την ετυμολογία για να δείξω αυτό το πλούτο, το τεράστιο και το διασυμπαντικό κώδικα που έτσι και τον ξεκλειδώσουμε, καταλαβαίνουμε την ύπαρξή μας και την πορεία της ψυχής μας. Ο καθής εφώ ετάχθη. Και να πω στους φίλους που μας ακούνε ότι όλοι, ασυζητητοί όλοι, είμαστε ακτίνες από τον ίδιο ήλιο. Φέρουμε νου, άρα έχουμε την ουσία μέσα μας. Εάν λοιπόν την καλλιεργήσουμε, ποτίστε τη λιγάκι με καθαρό συναίσθημα λιγάκι για να ανθίσει. Αυτό το πράγμα λοιπόν, το σπόρο πυρός που έχουμε μέσα μας, που θα μας ενθουσιάσει ιδέα εν Θεού ουσία ατίθιμη, όταν το σκέφτομαι αυτό το πράγμα, ας σκύψετε σε αυτό, καλλιεργήστε το, ποτίστε το, ασχοληθείτε μαζί του και να είστε σίγουροι ότι θα σας ανοίξει και το δικό σας κανάλι. Αλλά πρώτα πρέπει να καθάρετε αυτό το κέντρο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να μην αισθανόμαστε φθόνο, φόβους, λύπες. Όχι, όλα αισιόδοξα, να τα βλέπουμε έτσι. Να μην μας καταρακώνει τίποτα αυτό που προσπαθούν οι άλλοι να μας τσακίσουν, το ηθικό μας. Όχι, ό,τι και να ακούσουμε γύρω-γύρω. Έλληνες είμαστε, ο Έλληνας πάντα βρίσκει τον τρόπο. Δεν ξέρουν τι είμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ λοιπόν. Ήταν πολύ συγκεκριτικό για μένα και ενθαρρυντικό που μ' άκουσαν τόσοι πολλοί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλια και θα σας περιμένω όλους και στη δικιά μου έτσι ανοιχτή εκπομπή. Να σε καλά. Ένα, ότι τα παιδιά ήδη ζητάνε δεύτερη εκπομπή. Ένα δεύτερο, ότι σε άπειρα μηνύματα σε χαρακτηρίζουν τα σκάλα τους και θα ήθελα να σε ξαναδούν. Και ένα τρίτο, φυσικά, ο κόσμος να κάνει like σε αυτή την εκπομπή και κοινοποίηση, όπως είπα και στην αρχή της εκπομπής, από μένα και από την κυρία. Και όπως είπες επαγγελμένος, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ αν γραφτούν στο κανάλι για να αυξηθεί ο αλγόριθμος. Να ακούγονται αυτά. Και εγώ για την τελευταία φορά εγγραφείτε στο κανάλι της κυρίας Μαρίας Μανακού. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια, κυρία Μαρία. Να είστε καλά. Να το κανονίσεις εσύ, Γιάννη. Έγινε. Στο επανελθόν, λοιπόν. Καλή συνέχεια σε όλους, παιδιά. Καλό που σου κουδού να πούμε από Τρίτη μετά. Ξαναπαίρνουμε στα βάσανα. Καλή ευκαιρία της πατρίδας και της ψυχής μας. Χρόνια μας πολλά σε όλους. Θα τα πούμε αυτά σε λίγες ημέρες. Έγινε, Μαρία μου, να είσαι καλά. Καλή ξεκούραση και σε σένα. Η ΡΑΜ χρειάζεται αναζωογόνηση. Δεν υπάρχει. Ευχαριστώ πολύ. Συνέχεια σε όλους. Καλό βράδυ. Το κλείνω. Καλή νύχτα.